Γεια σας. Τι κάνετε? Τι γίνεται? Πώς είστε? Στο σπίτι καλά, εμείς καλά. Όπως λέει και ένας ρεπόρτερ Αθηναίος. Πολύ δυνατό στο κομμάτι του Ολυμπιακού. Ποιος συνάδελφος? Κύριος Νικολακόπουλος. Γεια σας, τι κάνετε? Εσείς καλά, σπίτι καλά, εμείς καλά. Όλοι καλά. Γεια σου Νίκο Παπαδόπουλε. Γεια σου Νίκο Μοσχοβίτη. Τι γίνεται, φίλε? Καλά, φίλε. Μπαλαντέρ, κάθε Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη μαθαίνω. Έτσι ξέρω. Ναι. Κάθε Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Λοιπόν, εδώ είμαστε 10 η ώρα. Μέχρι τις 12. Ναι, ναι, ναι. Μπαλαντέρ. Μπαλαντέρ, ωραία. Θεωρητικά είμαστε η σούμα της ημέρας. Είμαστε, ναι. Αλλά εντελώς θεωρητικά. Αλλά συνήθως ξεφεύγουμε. Επί της ουσίας είμαστε κάτι εντελώς διαφορετικό πράγμα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Θα πάμε μέχρι και τις 12 σήμερα. Και σήμερα μάλλον. Ναι. Βοντρουσόβα Μάρτιτς παίζει αυτή τη στιγμή. Πολύ εμπορικό. Που βλέπω. Χαμός γίνεται. Ναι. Στο Ρολάν Γκαρός. Καθυλωμένοι όλοι. Έχεις δει καθόλου? Δεν μπορώ να δω, είναι αλήθεια. Έχω δει ένα μάτς του Φέντερερ που το κέρδισε εύκολα. Πήγα να δω την Κυριακή εκείνο το μάτς του Τσιτσιπά. Εντάξει, όσο και να είναι ωραίο το παιχνίδι. Και ρε παιδί μου, να κάθεσαι να το βλέπεις με ευχαρίστηση. Εντάξει, τώρα 5 ώρες μάτς δεν μπορείς να κάθεσαι να δεις. Ό,τι και μπάσκετ να είναι 5 ώρες δεν το βλέπεις, ρε φίλε, βαριέσαι. Εντάξει, κάπου το άλλαζα, κάπου το έκανα με τις εκλογές. Και λίγο σήμερα κάπου πήρε το μάτι μου Ναδάλ Νισικόρη, αλλά ήταν πολύ φύρα. Το άλλο ήταν ματσάρα, το Βαβρίνκα Φέντερερ, και δεν το έδειχνε η έρτηση τηλεόραση, να μην το έδειχνε σε ένα διαδικτυακό. Τώρα άνοιγε υπολογιστές, βλέπω από εκεί δεν λέει. Εντάξει, όπως και να έχει, δεν είναι ακόμα κουλτούρα μας και τόσο. Αν δεν το έχουμε στη τηλεόραση, δεν θα κάτσουμε να ψάχνουμε. Για Ρολάν Γκαρός. Okay, και να κλείνει τις διαφημίσεις. Πολύ ωραία, φίλε. Θέλω κάποια στιγμή να βρεθώ εκεί. Ναι. Κάποια στιγμή θέλω να κάνω ένα ταξίδι στο Παρίσι, εκείνη την εποχή. Είναι λίγο ακριβό το συστήριο, βέβαια, αλλά εντάξει. Εντάξει, θέλω να περάσουμε κάτι παραπάνω. Σε ένα μάτσο. Δημοσιογράφησε, Νίκο, θα βρει από ένα. Κάτι από εδώ ένα δικό μου μου είπε, ναι, πάρε ένα τηλέφωνο. Θα βρει τον τάδε και τέτοια. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Δεν θέλουμε να παρακάτσουμε εδώ μπροστά. Και πάνω να είμαστε. Για να βλέπουμε κάπου στο βάθος ένα μπαλάκι. Δεν θέλαμε δίπλα στον προπονητή. Ναι. Εντάξει, ναι, okay. Αλλά είχα μια απορία την οποία εσύ ως γνώστης των πολλών αθλημάτων μπορείς να μου τη λύσεις. Πού είναι καλύτερα να κάθεσαι, ρε φίλε, στο τένις? Πίσω στο πεταλάκι ή εδώ στη μέση? Εγώ λέω στο πεταλάκι. Εγώ λέω στο πεταλάκι. Ειδικά από το πίσω, ακριβώς από πάνω. Στο πεταλάκι ενδεχομένως, γιατί έχεις και αυτή την οπτική από την τηλεόραση. Ακριβώς. Ναι, okay. Ναι, και είναι ωραία. Αλλά στο πεταλάκι ψηλά. Εγώ θα ήθελα. Δεν θα γιατί νομίζω ότι χαμηλά είναι και ακόμη πιο ακριβό φροντιστήριο. Ναι, γι' αυτό πάω, γι' αυτό πάω ναι. Ψηλά. Όχι, πάντα μιλάμε για ψηλά. Δεν έχουμε για τα χαμηλά. Ούτε για τα ψηλά έχουμε, αλλά κουβέντα να γίνεται. Ναι. Ωραία. Καλά, για τα ψηλά κάτι μπορεί να. Γιατί επίσης το πεταλάκι δεν χρειάζεται να είσαι και έτσι όλη την ώρα. Να πηγαίνει σαν τα σκυλάκια εκείνα που βάζανε στα μάξια παλιά, θυμάσαι? Που είχαν ένα βαρύ λαιμό και κάθε φορά που γινόταν τα μάξια πήγαινε το κεφάλι του πάνω κάτω. Δεν χρειάζεται να πηγαίνει δεξιά-αριστερά όλη την ώρα. Το πεταλάκι. Εγώ νομίζω ότι το πεταλάκι είναι καλύτερο. Το πεταλάκι. Γενικά πιστεύω ότι το πεταλάκι είναι καλύτερο. Ωραία, σε όλα τα γήπεδα. Και στο τένις λοιπόν, για άλλους λόγους βέβαια. Ναι. Νομίζω ότι και εκεί είναι καλύτερα. Ωραία. Επισκέψτε, αν δεις τελικό ας πούμε γυναικείου τένις για παράδειγμα. Από το πεταλάκι νομίζω ότι έχεις μια ενδιαφέρουσα όψη. Σου πω την αλήθεια, γυναικείου τένις δεν έχω παρακολουθήσει ποτέ. Κοίταξε. Μιλάς με έναν ο οποίος δεν σκίζει τα ρούχα του για το τένις, του αρέσει πολύ. Μου αρέσει, μου αρέσει. Ωραία. Το τένις τώρα, εντάξει, αν δεν είσαι μέγας φαν, αν δεν δεις παιχνίδι υψηλού επίπεδου, εντάξει, δεν είναι τώρα, βαριέσαι. Ωραία. Ναι. Και στους άντρες που έχει μια άλλη ταχύτητα. Στις γυναίκες, που ακόμα και σε υψηλό επίπεδο ταχύτητα δεν είναι και τίποτα φοβερό. Ναι. Αν η γυναίκα δεν είναι και λίγο Μαρία Σαραπόβα, ας πούμε, λίγο να ασχοληθείς, κατά τα άλλα. Ναι. Ποια είναι η Σερένα Ουίλιαμς, είναι και με τα. Τι. Με τα. Τι τα, ρε φίλε. Η Σερένα Ουίλιαμς έκανε και το παιδί τώρα. Παραδόξως. Ναι. Είναι πολύ ντούκι βασικά αυτή. Τι πολύ ντούκι, ρε φίλε. Δηλαδή αυτή είναι άντρας, δεν είναι τώρα πολύ ντούκι απλά. Είναι... Σε πιάσει, θα σε δει. Τι είναι... Αυτή είχε πολυετή σχέση με τον τύπο που έχει στη Γαλλία τη σχολή από την οποία βγήκε ο Τσιτσιπάς. Πώς το λένε να δεις. Εκείνον τον Έλληνα του εξωτερικού, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λέγανε. Έχει ένα έτσι ωραίο σοφιστικό όνομα σαν αυτά που έχουν αυτοί που ζουν εκεί πέρα. Νίκος Αλιάγας, ας πούμε, τέτοιο πράγμα, ρε παιδί μου. Ναι. Ναι. Του οποίου το Instagram μπήκα τυχαία τις προάλλες και όλα είναι ασπρόμαυρα και δουλεύει πολύ με φωτογραφία από ό,τι έχω καταλάβει. Γιατί είχαμε χάσει τα έγχρονα, την αλήθεια, τα τελευταία χρόνια του συγκεκριμένου. Εντάξει, αυτό είχε κάνει ένα μπάν πολύ δυνατό πριν κάποια χρόνια. Είναι μια ποιότητα και δεν ασχολείται με την Ελλάδα. Πολύ ναι. Την ψηλιάστηκε δηλαδή. Το ξέρουν στη Γαλλία. Απλά είναι παρουσιαστής πια. Ακόμα, μάλλον. Δεν ξέρω ακριβώς τι κάνει, αλλά είναι μέσα στα πράγματα πάλι. Τον βλέπει εκεί πέρα, φωτογραφίες το ένα το άλλο. Είναι καλά. Δεν πεινάει, Νίκο. Κοίταξε, αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με το ασπρόμαυρο που λες είναι πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος επηρεάζει κόσμο στο Instagram, να ξέρεις. Ο ΠΑΟΚ δηλαδή, όλους τους υπόλοιπους. Όχι, όχι. ο οποίος κόσμος ανεβάζει
το προφίλ του όταν το ανοίγεις, ναι, το έχει σε συγκεκριμένη χρωματική παλέτα, ούτως ώστε να μην βλέπεις διάφορα χρώματα. Το ήξερες αυτό? Γιατί? Ρε παιδί μου, δηλαδή εσύ ανεβάζεις φωτογραφίες στο προφίλ σου. Μπαίνω εγώ στο προφίλ σου και βλέπω τις πρώτες 6 φωτογραφίες. 9. Ναι. Έτσι δεν ανοίγει όταν ανοίγεις το προφίλ σου? Ναι, κάτσε. Μπράβο. Λοιπόν, ναι, τώρα λογικά στο δικό σου προφίλ είναι 3 αλλού και 2 χορεύουν, εντάξει. Ναι, όχι. Έτσι δεν είναι? Για δείξε λίγο να το δω. Ναι, εδώ πέρα, διάφορα. Άνα, μπράβο. Ναι, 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 ναι. Υπάρχει λοιπόν κόσμος ο οποίος φτιάχνει τις φωτογραφίες του έτσι ή τις βγάζει έτσι, ούτως ώστε το προφίλ του όταν το ανοίγεις να έχει αποχρώσεις του καφέ, να είναι ασπρόμαυρο, αποχρώσεις του λευκού το καλοκαίρι που έχει, θα παίξει πάρα πολύ. Ωραία. Του μαύρου. Κατάλαβες. Σε βλέπω προβληματισμένο. Ναι, γιατί είναι μια βλακία. Δεν έχει ασχοληθεί με το συγκεκριμένο θέμα. Είναι μια βλακία, ρε. Είναι, αλλά ισχύει. Είναι μια μεγάλη βλακία, όχι μια βλακία. Να ανεβάζω, να βάζω φίλτρα στις φωτογραφίες ανάλογα με την εποχή που διανύουμε. Δεν είναι απαραίτητα η εποχή. Τότε τι είναι? Ρε παιδί μου, το χειμώνα, ας πούμε, έτσι. Υποτίθεται είναι πιο σκούρα τα χρώματα, σωστά. Ένα σπρώμαυρο. Όχι, δεν είναι ένα σπρώμαυρο. Μπορεί να είναι μαύρο, καφέ. Ναι. Μπεζοειδές εκεί, το golden hour. Και όχι το golden shower. Ναι. Ναι. Ωραία. Το καλοκαίρι. Ναι. Πιο πολύ άσπρο, πιο πολύ φως. Καταλαβες. Mm. Κάτσε να βρω. Yeah, περίμενε. Θα μιλήσω με στοιχεία όταν μιλάμε εμείς εδώ. Ρώτα τη φάση, Γιώργο. Περίμενε. Όχι, θα σου δείξω άνθρωπο εδώ πέρα για να βγάλεις άκρη. Λοιπόν. Περίμενε, θα σου πω τώρα. Λοιπόν. Αυτός εδώ ο τύπος δεν είναι κάποιος famous. Ωραία. Έχει 74.800.000 followers. 74. Είναι πιο μικρός από εμάς. Ωραία, μένει κοντά σε μένα. Ωραία. Αλήθεια, εγώ ξέρω. Λοιπόν, βλέπεις τώρα έτσι, εδώ υπάρχει μια παλέτα. Ωραία, κατεβαίνεις προς τα κάτω. Πας. Χειμώνο, άνοιξη. Παλέτα. Ναι, ναι, βλέπεις. Ναι. Περίμενε τώρα, φύγε από εδώ. Λοιπόν, εδώ. Βλέπεις. Μαύρο. Γκρι. Ναι. Πάμε προς τα κάτω. Εδώ, καφέ. Κατάλαβες. Δεν βγαίνουν έτσι followers, φίλε. Και ενίοτε χωρίς μπλούζα. Εντάξει. Το έχεις υπακούεται, ρε φίλε. Εντάξει, για να πιάσω όλα τα κοινά. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Έτσι είναι, καταλαβαίνεις. Οπότε να ξέρεις και εσύ, άμα θες να το κάνεις σωστά, θα το κάνεις έτσι. Δηλαδή θα κάθεσαι και θα φτιάχνεις φίλτρα. Ωραία, γιατί έχει και ειδικές εφαρμογές γι' αυτό, Νίκο. Ναι. Για να βάζεις, ρε παιδί μου, τα τέτοια. Ναι. Τι λέει, ρε φίλε. Ναι. Θα το κάνω κι εγώ. Ναι. Ποτέ δεν ασχοληθώ. Ο τύπος δηλαδή αυτός είναι, μένει κοντά σε σένα και είναι influencer δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Είναι... Ήτανε στη Μύκονο με πληρωμένα όλα από μια εταιρεία για να κάνει τέλος πάντων 2-3 story, φωτογραφίες και τέτοια. Το Instagram έγινε δουλειά, ρε φίλε. Και εμείς κάνουμε ακόμα αυτή. Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ κάποιος είχε αφήσει μια απόδειξη. Είναι τίποτα καλό. Για να δω. Εκπίπτει πουθενά. Μπα, τίποτα. Ψηλά. Οκ. Okay. Ψηλά, μάλιστα. Okay. Ωραία. Εκπίπτει, λέει πουθενά. Λοιπόν, έτσι ναι, που λες φίλε με το Instagram. Ναι, και πρόσεξε τώρα, ναι, μπαίνουμε και σε καλοκαίρι. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι τώρα θα υπάρξει παλαβομάρα. Δηλαδή τώρα θα αρχίσει το μεγάλο πανηγύρι από παραλίες, story, φωτογραφίες, καπέλα και τέτοια πράγματα. Δηλαδή, ποδοδάχτυλα. Εντάξει, έχει πολύ πράγμα τώρα. Τώρα η εποχή του Instagram είναι αυτή. Εδώ ανθίζει. Ποδοδάχτυλα. Ναι. Κακό. Και εδώ είναι που όταν τα βλέπεις, έρχεσαι και αναρωτιέσαι πού τα βρίσκουν τα λεφτά. Δηλαδή, Μύκονο τάδε, Μύκονο ξανά. Η Μύκονος έχει γίνει το απόλυτο trend του Instagram. Εντάξει. Δηλαδή ναι, αυτός δεν κάνει τίποτα άλλο ζωή του και απλά είναι influencer. Όχι, κάνει, δουλεύει το παιδί. Να δουλεύει. Ναι, δουλεύει σε εταιρεία. Το γνωρίζει προσωπικά. Διαφημιστική, ναι, διαφημιστική. Α, διαφημιστική, ας την πούμε. Δεν πειράζω, είναι καλό παιδί το. Διαφημιστική. Ναι. Δεν είναι και κολλητός μου, φίλε, απλά το ξέρω. Σαν τέτοια είμαστε. Πώς το λένε, σε διαφημιστική εταιρεία η οποία έχει και κομμάτι, όπως καταλαβαίνεις, social management και media και δεν ξέρω εγώ τι. Κατάλαβες. Μάλιστα. Έτσι βγαίνουν τα λεφτά, Γιάννικο. Περισσότερα λεφτά βγάζει από την social εταιρεία, manager κτλ. Δεν ξέρω αν βγάζει λεφτά από αυτό το πράγμα. Εκτός και αν έχει, ρε παιδί μου. Πώς το λένε. Άρα αυτό θα πάει πάλι. Ωραία δώρα, να το πω έτσι. Άρα αυτό θα πάει πάλι. Σίγουρα θα ξαναπάει. Σίγουρα. Σίγουρα θα ξαναπάει. Σίγουρα θα ξαναπάει, ναι. Καλά είναι. Καλά είναι. Καλά δεν είναι. Έχω ακούσει τόσο πολλά πράγματα για την Μύκονο που δεν θέλω να πάω πραγματικά. Δηλαδή. Κοίταξε, εμένα όπως είμαι, ξέρεις για τα γενικότερα τα δημοφιλή νησιά, δεν είμαι και πολύ φαν. Και επειδή έχει πολύ βαβούρα. Θα ήθελα κάποια στιγμή να βρεθώ, αλλά να βρεθώ. Δηλαδή το να βρεθώ, να είμαι κάπου αλλού και να πάω και μια-δυο μέρες εκεί, τίποτα παραπάνω. Έχω ένα γνωστό μου, ο οποίος επί σειρά ετών κάθε καλοκαίρι πήγαινε στα Θράσια Μύκονο. Μπράβο του. Είχε πολλά λεφτά. Όχι. Όχι, δεν είναι ότι έχει λεφτά. Γιατί είναι αυτό που λένε ότι βγαίνει και χωρίς λεφτά. Ή πολλά, χωρίς πολλά. Ικανοποιητικά λεφτά, όχι τρελά λεφτά. Ναι. Αλλά κάθε χρόνο, επειδή μου πήγαινε με κολλητό, α πούμε, στη Μύκονο. Ωραία. Και ένας άλλος δικός μας εδώ πέρα το έκανε αυτό που έχει φύγει, βέβαια. Okay. Και αυτός το έκανε. Τώρα πλέον δεν το κάνει, νομίζω. Εντάξει, γούστα είναι αυτά, ρε φίλε. Εγώ προτιμώ τα πιο ήσυχα μέρη.
να έχει κόσμο και μην είμαστε μόνοι μας, αλλά να υπάρχει, ρε παιδί μου, μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο. Την πολύ βαβούρα και την κίνηση κτλ. Δεν τα μπορώ. Γι' αυτό και οι διακοπές μας φέτος πάνω κάτω εκεί θα κινηθούν. Στη Μύκονο. Ο Νίκος Παπαδόπουλος είναι στην τοποθεσία Μύκονος. Τι να πω. Είναι πολλοί κόσμος όταν πάει μία φορά εκεί πέρα θέλει να ξαναπάει στα τρελό. Δεν ξέρω γιατί. Once you go... Είναι ακριβώς όπως αυτό που σκέφτεσαι. Black, you never go back. Ακριβώς. Μάλιστα. Τι να σου πω. Ωραία. Τι γίνεται άλλο γενικά, Νίκο? Τι γίνεται, φίλε? Γίνονται πραγματάκια, φίλε, σιγά σιγά. Κάτι γίνεται. Μέχρι τον μπάσκετ του πάω, κάτι γίνεται. Φαντάσου. Είδα ένα άρθρο του Νίκο Μοσχοβή το απόγευμα. Ναι. Δύο θα είδες, γιατί πρέπει να. Να κάνουμε και. Τι? Να τα φτιάχνουμε και διαφορετικά την ίδια ώρα. Εντάξει, το είδα το ένα, οκ. Αυτή αισιοδοξία, κάτι τέτοιο. Με μια φωτογραφία του Μπάνε Πρέλεβιτς. Κάτι καλό πάει να γίνει, Νίκο Παπαδόπουλε. Τι θα μας τα πει. Μάλλον όχι, κάτι πάει να γίνει. Καλό, δεν ξέρω αν είναι. Α. Ωραία, αλλά από τη στιγμή που κινείται. Έχει αυτό ένα ενδιαφέρον. Θα μας τα πει μετά, συνέχεια τη εκπομπή. Ναι. Θα τα πω μετά τις δικά μας και να μην τα ακούσουν τις εφημερίδες και τα βάλουν. Εντάξει. Σωστά, ναι. Σωστά. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει μείνει χαβούζα. Ναι. Μάλιστα. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι εδώ μετά τις 11.30. Ωραία. Ναι. Σε λίγο μάλλον, όχι μετά τις 11.30 για να μην φεύγετε. Όλο το τελευταίο ρεπορτάζ για την ΚΑΕ ΠΑΟΚ. Έχουν τώρα βασικά σε μια δύο-τρεις εφημερίδες. Μια εφημερίδα έχει μείνει στην πόλη. Σωστά. Σε μια εφημερίδα στην πόλη. Δυστυχώς. Τους λένε κρατήστε ανοιχτή τη σελίδα του μπάσκετ την πρώτη. Ναι, ναι. Να μιλήσουμε στο Βίτσο Λίμπερ. Μιλήσουμε στο Βίτσο Λίμπερ να δούμε τι θα πει. Πάρε. Και έτσι. Με τα δύο χέρια. Πάρε 10. Αυτό. Τέλος πάντων. Θα πούμε και για τον Άρη, θα πούμε που ήρθε ο. Έτσι, φίλε. Κάποιες ομάδες κάνουν μεταγραφές. Αυτό είναι αλήθεια. Θα τα πούμε εμείς εδώ, δεν φοβόμαστε να τα πούμε. Ακούμε να σου πω κάτι. Κάποιες ομάδες στην πόλη κάνουν μεταγραφές, φίλε. Αυτό το παίχτη. Πέντε μήνες ακόμα για αυτό το παίχτη. Πόπο, ναι, ρε φίλε, όντως. Πέντε ναι. Μήνες. Επίσης, αυτό το παλικάρι, Σούντγκρεν. Ντάνιελ Σούντγκρεν. Ναι, αυτό το παλικάρι, όπως έχετε καταλάβει. Δηλαδή, έχουμε ακούσει τόσα πράγματα για αυτόν και τόσο καιρό, γιατί έρχεται. Δηλαδή, θα πρέπει με το που μπει αυτός ο άνθρωπος να είναι ο υπέρ αμιάς των πέντε υπήρων μετά θαλασσών. Το συζητούσαμε σήμερα στο αεροδρόμιο με συναδέλφους που περιμέναμε και λέμε, ρε παιδί μου, έχει γίνει όλος αυτός ο ντόρος, ας πούμε. Πέντε μήνες τώρα. Είναι καλός παίκτης, οκ. Okay. Και με αυτά που έχουμε δει και με αυτά που έχουμε δει και με στο γήπεδο και από τους αριθμούς του. Έχουμε γράψει τόσα. Εντάξει, δηλαδή, σε μια μέρα έχει αγώνα ο Σούντγκρεν, συνεντεκάδο ο Σούντγκρεν, κέρδισε ο Σούντγκρεν. Τρία θέματα βγαίνανε, δηλαδή, κάποιες μέρες με αυτόν μόνο. Και λέμε, έχει γίνει όλο αυτό το πράγμα. Άμα έρθει και δεν βγει, τι θα κάνει. Πόπο, φίλε. Καλά, εντάξει, μέσα πρόβλημα είναι και αυτό. Καλά, να σου πω, κοίτα, δεν υπογράφει συμβόλαιο με την επιτυχία με κανένα ποδοσφαιριστή. Και δεν σημαίνει βέβαια ότι αν κάποιο ποδοσφαιριστή δεν βγει, δεν είναι καλό. Που μακάρι να βγει το παιδί, οκ. Okay. Ναι. Και εγώ πιστεύω θα βγει. Αλλά δεν λες, ας πούμε, σκέφτεσαι ότι. Έχουμε να πούμε πραγματάκια για τον Άρη, θα πούμε και για τον Μπάουκ, θα πούμε που πήρε τελικά αυτό το Σίλβα. Ερχόταν, δεν ερχόταν. Φαίνεται να τον κλείνει. Ναι, okay. Το συγκεκριμένο ποδοσφαιρό. Μέχρι χθες, ας πούμε, φαίνονταν δεν τον κλείνει. Ναι. Αλλά μεταγραφές είναι, οπότε. Αυτά, παιδιά, αλλάζουν από. Όχι από μέρα σε μέρα, από ώρα σε ώρα μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Κάποιο ζητάει κάτι, μετά ζητάει κάτι άλλο. Στην αρχή ζητάει πολλά, μετά μπορεί να πέφτει πιο κάτω. Γι' αυτό το νου σα. Έτσι πάει. Λοιπόν, ωραία. Εκλογές έχουμε. Έχουμε. Θα έχουμε 7 Ιουλίου, τι μαθαίνει. Σε ένα μήνα θα έχουμε. Σίγουρα. Τι υλικό. Πού το θυμήθηκε. Με τι αφορμή. Couple goals, δεν ξέρω. Okay. Καμιά επέτειος, Νίκο, τι. Όχι, τίποτα. Το ξεχάσαμε. Τίποτα. Τέλος πάντων. ναι. Τι άλλο θέλω να πω. Εκλογές, φίλε, δεν ξέρω αν θα έχουμε. Γιατί να μην έχουμε. Αφού 7 Ιουλίου. Δεν υποτίθεται ότι θα πήγαινε χθες στο πρόεδρο της Δημοκρατίας να προκηρύξει πρόεδρες εκλογές. Δεν πήγε. Δεν πήγε. Όχι, δεν πήγε. Πέγα στον δρόμο. Σε αλληλεγγύη αυτό φίλε, με τις εκλογές έχει υποθεί μόνο από τον. Αυτόν τον. Τι είναι. Υπεύθυνο τύπου. Αυτόν τον Τζανακόπουλο. Αλλά από το Τσίπρα δεν έχει υποθεί κάτι. Επισήμως. Μετά τις εκλογές. Ναι, πότε. Θα πάω στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μετά τις εκλογές πότε. Μετά τις εκλογές μπορεί να έχει σε δύο μήνες, ξέρω εγώ. Ξέρω, Νίκο, τρίτη ακόμα. Μπορεί να έχει νομοθετήσει πράγματα. Θα αποδεχτεί λίγο τα λεφτά δεξιά-αριστερά. 30 ευρώ στον τάδε. Ναι. Βοτανικό, κλειστό στην Ελλάδα. Δεν έχει να κάνει, κάτσε, περίμενε. Εντάξει. Τίποτα συντάξει και τα λοιπά στου συνταξιούχου. Οι οποίοι βγήκαν σήμερα στου δρόμου. Βασικά στα δικαστήρια δεν ξέρω τι έγινε τελικά και αν είχε ανταπόκριση. Οι φίλοι μα συνταξιούχοι. Εμείς δεν θα ζήσουμε ποτέ. Α, πολύ γι' εγώ σαυτιά ήταν αυτό. Εμείς δεν θα ζήσουμε ποτέ, νομίζω, τη φάση της συνταξιοδότησης. Ναι. Πολύ δύσκολα. Ναι, ναι. Αλλά εντάξει, σίγουρα θα έχει να μοιράσει πρώτα 2-3 μέρες πράγματα. Ό,τι προλάβει για να έχει ενδεχομένως κάποια δυνατά χαρτιά σε εκλογές. Και μετά θα πάει να τις προκήρυξει. Και θα αρχίσουν οι προεκλογικοί αγώνες. Συνεντεύξεις κόντρα συνεντεύξεις. Θα έχουμε και debate. Δεν έχω καταλάβει να σου πω την αλήθεια. Όχι, ρε, σε βουλευτικές έχει πάντα. Θα μαζευτούν όλοι σε ένα πάνελ. Ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, ο Αλέξης ο Τσίπρας, η Φόφη, εντάξει, η Φοφάρα, που εγώ σου λέω θα κάνουν συγκυβέρνηση, Νέα Δημοκρατία και άλλα.
Τι λέει ρε φίλε, τι είπες τώρα, αλήθεια. Ναι, είναι αποκλειστικό εδώ πρώτη. Λοιπόν, δεν θα χρειαστεί, αφού θα βγει ο άλλος πρώτος. Ναι, θα βγει με αυτοδυναμίες και τέτοια. Ο κύριος Κουτσούμπας, εντάξει. Ο δικός μας εδώ πέρα της εκπομπής που είναι γνήσιος, έτσι. Ναι. Ποιοι άλλοι είναι, Μιχαλολιάπης θα πάει, δεν νομίζω να πάει. Αυτοί ρε παιδί. Εντάξει, δεν ξέρω. Και Γιάννη Βαρουφάκη εμένα πρέπει να καλέσουν. Αν είναι τίμη και σωστή, θα πρέπει να πάει εκεί. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Ναι. Θα έχουμε και την debate. Θα έχουμε, έχουμε ακόμα για να ασχοληθούμε με τις εκλογές. Έχουμε ακόμα πράγματα προς. Ωραία. Λοιπόν, διάλειμμα στοίχημα.gr μαζί μας. Η στοίχημα καθημερινά με τις καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν στην αγορά. Με πάρα πολλές επιλογές και στο Roland Garros για τους φίλους του τένις. Που ξέρω ότι είστε πολλοί εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μαζί μας λοιπόν και σήμερα η στοίχημα. Κατεβάζετε την εφαρμογή στο κινητό σας, στο τάμπλετ σας και παίζετε από όπου και αν είστε. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Μπαλαντέρ Λίμπερο 107,4. Επιστρέφουμε. Τώρα θα πάμε μέχρι τις 12. Νίκος Μεσχοβίτης και Νίκος Παπαδόπουλος. Τι. Τίποτα, ένα κουνούπι. Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου. Ναι. Όχι, κάτσε. Απάντησα σε ένα φίλο. Δεν μου άρεσε να το λαγκαρό παιδί, θέλω να βρω κάτι ενδιαφέρον. Και ενώ τα μηνύματά σα στο 54526 έχει τατουάζ από κάτω. Τατουάζ. Καλή βλέπω. Νομίζω ότι στον Λαζόπουλο έχει σήμερα Νατάσα Θεοδωρίδου. Τελευταίο μάλλον. Δεν με αφορά και δεν συμμαζεύεται. Τελευταίο μάλλον για πάντα από ό,τι καταλαβαίνω. Για πάντα, ναι, γιατί δεν τράβηξε, δεν τζούλησε το κόνσεπτ. Έλεγα λοιπόν συνάδελφο και το προτείνω και σε εσά, εντάξει, γιατί ο συνάδελφο μου το πρότεινα το δω και δικαιώθηκε 100%. Γιατί είπα θα ξεκινήσω να δω λίγο το πρώτο επεισόδιο και θα δω πώ θα πάει. Το American Crime Story People vs. O.J. Simpson. Η πρώτη σεζόν, παιδιά, γιατί η δεύτερη δεν έλεγε τόσο. Η πρώτη ήταν με τον Gianni Versace. Όχι, η δεύτερη με τον Gianni Versace, αυτή ήταν η πρώτη. Αυτή ήταν η πρώτη, ναι. Ναι. Πολύ καλό. Σε μια ιστορία την οποία εγώ την είχα ακουστά, αλλά δεν την ήξερα με τόσες λεπτομέρειες, είναι η αλήθεια. Όχι, εγώ από τη σειρά, φίλε, το έμαθα. Το story δεν το ήξερα. Και εγώ το έμαθα από τη σειρά και μπήκα σε δικασία να ψάξω, ας πούμε, και να διαβάσω και κάποια πράγματα και τέτοια. Για τους παλιούς που, εντάξει, δηλαδή και στην Ελλάδα σίγουρα έχει φτάσει τότε, ήταν η δολοφονία της πρώην συζύγου του Τζέι Σίμψον και του εραστή της, λογικά. Και κατηγορήθηκε τότε ο άλλοτε θρύλος του American Football, ναι. Ο Τζέι Σίμψον. Για κάποιον ο οποίος δεν ξέρει το story, μιλάμε 94. Σαν να κατηγορήθηκε, ναι. Ρε παιδί μου, εδώ, ξέρω εγώ, μην πω όνομα τώρα και... Όχι, να μην το πεις, γιατί ναι, ξέρω okay. Ναι. Ποιον σκέφτηκα, ε? Τίποτα. Σκεφτείτε δηλαδή το νούμερο ένα αθλητή, ας πούμε. Στην Ελλάδα, ναι. Ναι, να κατηγορείται ότι έφαγε τη γυναίκα του. Τον Αντετοκούμπο, ας πούμε. Ναι. Αυτό. Ναι. Οκ. Okay. Μιλάμε για τέτοιο story και ναι. Για εποχές τώρα πότε ήταν. Πότε 94. Αυτό. 94. Και η δίκη κράτησε εδώ στις ένα χρόνο. Αρχές δηλαδή. Τη τηλεόραση ή μάλλον. Όχι, εντάξει, παίζοντα. Ναι, ήταν η, πρώτη φάση, ήταν η πρώτη φορά που έγινε κάτι τέτοιο, ρε φίλε, live ουσιαστικά. Ναι, δίκη, ναι, όντως. Ήταν ζωντανά. Η δίκη παίζονταν σε όλα τα. Αυτό με το οποίο έπαθα πλάκα. Κανάλι τέλος πάντων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πλάκα εγώ βέβαια, γιατί στην Ελλάδα, ας πούμε, δεν έχουμε αυτό που έχουν στην Αμερική, τους ενόρκους. Ναι. Jurisdiction. Jurisdiction, yes. Jurisdiction. The jury. Ναι. The jury. Οι οποίοι όσο διαρκεί. Γελάει ο άλλος από μέσα. Ναι. Οι οποίοι όσο. Έτσι να το λέμε, ρε φίλε. Jurisdiction. Jurisdiction, yeah. Λοιπόν, οι οποίοι όσο διαρκεί μια δίκη, τους έχουν κλεισμένους σε ένα ξενοδοχείο. Ακριβώς. Χωρίς τηλεόραση, χωρίς ίντερνετ πλέον, γιατί τότε δεν είχε. Χωρίς ραδιόφωνα, για να μην έχουν επαφή με τον έξω κόσμο και επηρεάζεται η κρίση τους. Να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Αυτό το έχω πάντα μια απορία. Πληρώνονται. Όχι, εκτός αν πληρώνονται. Καταρχάς, ο ένεργος πώς προκύπτει, όπως μου ήρθε με το χαρτί και την Ευρωευτική Επιτροπή, δηλαδή. Τους επιλέγουν. Μου έρχεται ένα χαρτί εμένα και μου λέει πρέπει να είσαι ένεργος η τάδε δίκη, τάδε ώρα. Ναι, μέσα από τη διαδικασία του Σουτς και του κυρίως της αυτής της σειράς με τον Τζέι Σίμψον, ναι. Τους επιλέγανε οι δύο πλευρές. Κάπως έτσι πήγαινε. Ναι, ναι, και μένουν. Α, υπάρχει δηλαδή μια ομάδα τέλος πάντων, ναι, ρε, ναι, ξέρω εγώ, ναι, 50 ναι. Ατόμων και προκύπτουν, ναι, 20 από αυτούς αυτό, μέσα αυτό. Από τη διαδικασία συνεντεύξεων. Πολύ ωραία. Ναι, και αυτή η φίλε δηλαδή ήταν 9 μήνες έτσι. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Και ο δικαστής τι ρόλο βαράει, ρε φίλε. Δηλαδή τι. Συντονίζει. Αφού την απόφαση την παίρνει. Α, τι είναι, σαν την Ελένη Μενεγάκη, ας πούμε, παρουσιάστρια. Αφού την απόφαση την παίρνει η ένορκη. Αυτή η απόφαση. Το τέλος της ημέρας. Ναι, αυτό συντονίζει εκεί πέρα. Πώς το λένε. Πώς λέγονταν. Ο Ίτο. Έτσι, ναι. Ο οποίος ηθοποιός είναι ολόιδιος με τον δικαστή που ήταν όντως στην. Οι περισσότεροι στη σειρά έχουν. Έχουν φτιαχτεί έτσι, ούτως ώστε να μοιάζουν. Και ο άλλος που ήταν από την πλευρά της πολιτείας, ο ψηλός, ο Μαυρούκος. Και εκείνος ήταν σχεδόν ολόιδιος. Ναι. Και η ηθοποιός. Εμένα μου αρέσει πολύ αυτή η ηθοποιός που ήταν από την πλευρά της πολιτείας. Πολύ δυνατή. Τέλος πάντων, ήταν μια πολύ ωραία σειρά. Όσοι δεν την έχετε δει, παιδιά,
το American Crime Story, επαναλαμβάνω, για την υπόθεση του O.J. Simpson, να καθίσετε να το δείτε. Είναι 10 επεισόδια, γύρω στα 50 λεπτά το ένα είναι. Εγώ σκεφτείτε, το έβγαλα σε 4 μέρες. Όχι, μου αρέσει, μου αρέσει. Και σε κεντρίζει το story όλο, ρε παιδί μου. Με το καλημέρα. Γιατί επειδή έχει να κάνει και με προγραμματικά γεγονότα. Σε ψήνει, και σε βοηθάει αν δεν νιώθετε πολύ από την ιστορία, γιατί είναι άλλο το ενδιαφέρον αν δεν ξέρεις πολλά-πολλά και άλλο εάν ξέρεις ακριβώς τι έχει γίνει. Ναι. Καλό είναι. Τώρα ψάχνω να βρούμε τι θα δούμε μετά. Σου είπα. Τι, πώς και ο Μπίλι έδωσε πολύ ωραία ιδέα. Το Night Off. Που είναι πολύ ωραίο. Παίζει κανένα γνωστό. Μπα. Δεν θυμάμαι κανένα γνωστό. Ο τύπος που είναι πρωταγωνιστής λίγο κάτι έχει ξαναπαίξει κάπου δεξιά-αριστερά. Αλλά... αυτός μ' αρέσει. Okay. Πώς το λένε. Και εγώ σου λέω ότι το είχα αφήσει κάπου στη δεύτερη σεζόν και το ξαναξεκίνησα. Είναι το How to Get Away with Murder, το οποίο επίσης είναι νομικό, δικηγορικό με φόνους κουλουπού και έχει πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Ναι. 8 επεισόδια είναι αυτό το οποίο μου λέτε εσείς. Ναι. Με είναι και αυτό μήνυση. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Το Night Off, να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι ακριβώς το story. Θυμάμαι μόνο ότι είναι ένας τύπος ο οποίος είναι Πακιστανός, μπίλε. Και κάτι γίνει τώρα με αυτόν, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς αλήθεια τι γίνεται. Απλά θυμάμαι ότι και εγώ τώρα που μου το θύμισε ο Βασίλης, έξω. Άνα, μπράβο, κάτι ένα φόνο τέλος πάντων και αυτό που το συλλαμβάνουν. Είναι πολύ ωραίο το story. Απόψε το βράδυ θα γίνει δουλειά. Ναι. Έχει πολύ πράγμα μαθές, φίλε, τώρα. Τι... έχει πάρα πολλές τώρα, βγαίνει αυτό το θέμα, έτσι. Έλα. Πρόσεξε. Λέει εδώ πέρα ένα site. Όχι, ένα site, να πούμε ποιο site είναι. Το 10.gr. Έτσι, μπράβο. Ναι, ωραία, λοιπόν, λέει. Άρης, άνω και κάτω. Ράντος και νέος γυμναστής. Ναι. Οκ. Δες γύρω-γύρω. Εντάξει, το Google είναι, ρε φίλε. Και να σου πω λίγο κάτι. Εξόρουχα διαφημίζει. Πού είναι το κακό, δεν κατάλαβα. Δες γύρω-γύρω. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Ένα fashion room. Διαφημίζει εξόρουχα. Πού είναι το κακό, δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, δεν είναι. Όχι. Μια χαρά. Κορυφαία διαφήμιση, θα την ψάξω να σου δείξω μετά. Ήταν σε ένα site της Θεσσαλονίκης που είχα πετύχει. Τέλος πάντων, θα το βρω, θα το δούμε μετά. Λοιπόν, τι αγαπούμε τώρα. Γεια σου, Νατάσα. Σου αρέσει, Νατάσα, το τελείο. Όχι, δεν με ψήνει. Αδιάφορη. Δεν με ψήνει ιδιαίτερα. Έχει πολλούς φανς, ρε φίλε. Ποτέ δεν με ψήνει. Δεν την έχω δει ποτέ live, να σου πω την αλήθεια. Mm. Δεν θα έδινε, δηλαδή. Δεν πάω στην Νατάσα σήμερα να τα σπάσω, αλλά θα ήθελα κάποια στιγμή έτσι να βρεθώ. Νομίζω ότι μαζεύει πάρα πολύ γυναίκα η Νατάσα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό ισχύει, ναι. Α, είδες. Ναι, αυτό ισχύει, αλλά. Βρήκα από το κουμπί της. Ναι. Ο άντρας δεν νομίζω ότι πηγαίνει πάρα πολύ. Ναι. Πιστεύω εγώ. Θεωρείς ότι έχει πολλά λαϊκά γυναικεία τραγούδια, δηλαδή. Ναι. Και γενικότερα νομίζω ότι η Νατάσα Θεοδωρίδου είναι όπως είναι, ας πούμε, για τους άντρες ο Βασίλης Καράς ή ο Σταμάτης Γονίδης. Εκεί που πάνε και βγάζουν τον καημό. Είναι λίγο καλύτερη φωνή, μάλλον. Ναι, okay. Ναι, εκεί, εκεί πάνε και βγάζουν τον καημό τους, ρε παιδί μου. Τον ταλκά τους, ρε παιδί μου. Τον ταλκά τους οι γυναίκες. Ναι, γιατί και αυτές είναι, ρε παιδί μου, καψούρες μπορεί να είναι, χωρισμένες μπορεί να είναι, απατημένες μπορεί να είναι. Πληγωμένες σίγουρα είναι όλες. Πληγωμένες είναι έτσι κι αλλιώς όλες. Δηλαδή πάντα έχουν κάτι. Ναι, κάποιος σου στέλνει. Συγκεκριμένα ο άνθρωπος με τα 3α συνήθως. Ναι. Τέλος πάντων. Και πηγαίνουν εκεί πέρα λίγο και ξεσπάνε. Δηλαδή εκεί πέρα στο φεγγάρι μου να ψάξεις να τον βρεις και αν το πεις πως δεν θα αντέξω, δεν θα ζήσω, ας πούμε. Εκεί σίγουρα βγαίνει πάρα πολύ πόνος. Ναι. Ή το επειδή με ξέρω, αυτή το λέει νομίζω. Επειδή με ξέρω. Αυτό ρε παιδί. Εντάξει. Εμείς οι άντρες είμαστε πολύ διαφορετικοί. Σαν τέτοια μας όλα. Κομπλέ. Όχι όλοι, ρε φίλε. Όχι. Μην σου βαλιάζεις. Ναι. Μην σου βαλιάζεις. Εμείς είμαστε πρακτικοί και απλοί. Νίκο, να σου πω λίγο κάτι, φίλε. Ωραία. Είναι φαλοκράτες φεμινίστριες. Ότι τον Ιούνιο. Ναι. Δεν το ξέρεις γιατί δεν πηγαίνεις σε τέτοια. Είναι η εποχή των live στη Θεσσαλονίκη, ρε παιδί μου, έχει διάφορες συναυλίες. Ναι. Εντάξει. Σήμερα, ας πούμε, είχε Dropkick Murphys. Ο Λίμπερο είναι χορηγός επικοινωνίας. Δεν ασχολήθηκα με το θέμα, δεν είχα παρέα. Θα πήγαινες άμα. Θα ψινόμουν πολύ να πάω, ναι. Αλλά θα έχεις εγώ. Ναι. Με ψήσανε να πάμε στο James, είναι Παρασκευή, δεν θα είμαι εδώ, θα φύγω μάλλον. Δεν το κάνω. Κάπου στα κοντά έχει ένα Γιάννη Χαρούλη, μαζεύεται γνωστό παρεάκι. Και νομίζω ότι ο Γιάννης Χαρούλης, φίλε μου, είναι. Ή Δευτέρα ή Τρίτη. Αν Δευτέρα δεν υπάρχει πρόβλημα, τα έχουμε πει αυτά. Ωραία. Αλλά μπορεί να είναι Τρίτη. Δηλαδή, καταλήγει η εποχή των live και μπορεί και να λείψουμε λίγο, ρε φίλε, και εμείς. Κατάλαβες, μπορεί να ζήσουμε τίποτα τέτοιο. Εντάξει, έχουμε το OK σου. Πούμε ένα πάντα το έχεις. Μπίλι, έχεις πάει εσύ ποτέ Dropkick και δεν σε ψήνουνε. Δεν έχεις πάει, δεν σε ψήνουνε. Εγώ που δεν είμαι πολύ τη σκηνή αυτή, αυτούς ένα live θα ήθελα να πάω έτσι για την εμπειρία. Για την εμπειρία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η λεπτομέρεια. Κάνα 40 τώρα, εντάξει, θα ψινόμουν ό,τι και εγώ να σου πω. Δηλαδή, άμα είναι 40 και εμπειρία, θα ζήσουμε κάπου αλλού. Να βάλετε αύριο τρόικα, θα τα πει ο Μάριος Ασλαμάς, πιστεύω όλα. Δηλαδή, το έπαιξε και πάρα πολύ. Είμαστε άλλο στη χορηγή επικοινωνία.
Είναι πολύ ιδιαίτερη μπάντα, ρε παιδί μου. Ναι. Από πού είναι αυτή? Ιρλανδία. Αυτή δεν είναι. Έτσι δεν είναι, είπα. Ή παίζουν οι Ιρλανδικό ροκ. Μπίλι, πες ρε. Ιρλανδοί δεν είναι. Δεν είναι Ιρλανδοί, Αμερικάνοι είναι. Α, sorry. Αλλά έχουν Ιρλανδοί. Ναι, ναι, ναι. Βοστόν, Ιρλανδοί και τέτοια, ναι, σωστά. Απάτη δηλαδή. Όχι, ρε, έχουν πολύ ενδιαφέρουσα μουσική. Αλλά σου λέω, δεν έχει τύχει να. Μάλιστα. Θα ήθελα να βρω ένα live αυτό μέχρι εκεί. Κατάλαβε, αλλά γενικά να ξέρει την εποχή των live και όχι το Μπουζουκιόνε. Μπουζουκιόνε. Παλιά ήταν η εποχή του Μπουζουκιόνε Θεσσαλονίκη Ιούνιο, φίλε, όταν άνοιγαν τα αεροδρόμια και γινόταν πανηγύρι. Ναι. Τα καλά τα χρόνια. Τώρα υπάρχει ένα μαγαζί σε αεροδρόμιο. Πλέον. Είναι ένα που πάει ο Βέρτη, νομίζω είναι. Καλά, άσορε, μου είναι εκτό συναγωνισμού. Ναι, όπα, σιγά. Είναι εκτό συναγωνισμού. Υπάρχει νομίζω ένα, ναι. Πρέπει να είναι αυτό που πηγαίνει ο Βέρτη και πρέπει να είναι και η πολιτεία, αν δεν κάνω λάθος. Ο Βέρτης πέρυσι ή πρόπερι ήταν που είχε έρθει και είχε πάει από παράταση σε παράταση. Δηλαδή είχε τόσο ναι. λαό που πηγαίνανε, άλλοι πήγαιναν πρώτη φορά, άλλοι ξαναπηγαίνανε. Και είχε κάτι που έχει κάτι σε κανένα μήνα. Πιστεύω ότι ο Βέρτης είναι η Νατάσα Θεοδωρίου του αντρικού λαϊκού ναι, τραγουδιού. Ναι, αυτός, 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 αυτός όντως. Στο πιο νεαρό του, αλλά είναι. Ενδιαφέρον μεν, αλλά τα ίδια και τα ίδια. Μ' αρέσει, αρέσει, ε. Πιστεύεις ότι λέει διαφορετικά τραγούδια? Είναι όλα ίδια, απλά αλλάζει στίχους. Δεν σ' άρεσε ο Βέρτης από ό,τι έχω καταλάβει ιδιαίτερα. Όχι. Ωραία. Από όλους αυτούς, φίλε Νίκο, όπως σου έχω πει πολλές φορές, ο μοναδικός που εκτιμώ είναι ο Μαζό. Καλά, ο Μαζό είναι. Από όλους αυτούς. Μαζό είναι μια κατηγορία μόνος του, θεωρώ. Εντάξει, είναι εκτός συναγωνισμού. Εκτιμώ το Μαζό. Κάτσε να δείξω κανέναν άλλο. Πες κανέναν άλλο τέτοιο, ρε. Ρέμους, Βέρτης και τέτοια δεν μπορώ, δηλαδή. Κονομόπουλο. Δεν τον έπεισε. Πάμε παρακάτω. Νερόβραστο θα το χαρακτήριζα. Κάποια ενδιαφέροντα τραγούδια, αλλά μέχρι εκεί. Ο Αργυρός το παιδί, εντάξει, Αργυρός. Ωραίο παιδί. Καλό. Okay, ωραίο. Μέχρι εκεί. Γιατί δεν έχει ωραία, είναι τρόπο, έχει ωραία φωνή. Ναι, οκ. Okay. Δεν ψήνει ούτε με τον Αργυρό. Λιώμα θα με λιώμα. Τι, ποιο άλλο είναι, ρε. Δεν έχουμε κι άλλο. Ο Χρήστος Χολίδης. Χρήστος Χολίδης, ρε φίλε, μπασκετικό μπασκετάνθρωπο. Έτσι, έτσι, έτσι. Χρήστος Χολίδης, ρε φίλε, σημούσε, έβγαινε έξω να πούμε και. Με το που έβγαινε είχε 10. Με το που έβγαινε. Γιατί από εδώ ξεκίνησε, εντάξει. Εντάξει, σε παρακαλώ τώρα. Υπάρχει σέβας. Α, και Μάκη Δημάκη σέβομαι πάρα πολύ. Όπως ναι, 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 ναι. Είναι μεγάλη βλακία που δεν έχω βρεθεί ποτέ ναι. σε ένα live του Μάκη Δημάκη και θα ήθελα να βρεθώ σε ένα live που να είμαι μοναδικός μη Ρωμά εκείνη την μέρα. Δηλαδή αυτό να, έχει, να είναι γεμάτο Ρωμά και να είμαι και εγώ. Ρατσιστικό. Αυτό. Όχι, καθόλου. καθόλου. Ίσα-ίσα που γουστάρω και πάρα πολύ. Αυτό σου λέω. Ότι θέλω να. Ο φίλος ο Παναγιώτης λέει να δώσει το Grimm. Grimm. Ναι. Με κανένα μάγο είναι αυτό. Τι είναι το Grimm. Δεν το ξέρω. Με δύο M και I. Δεν το ξέρω. Grimm. Δεν το ξέρω. Ναι, ψάχνω να δω λίγο μια μέσα. Την πλατφόρμα Netflix δουλεύεις. Ασχολείσαι. Δεν την έχω, αλλά βλέπουμε στο ίντερνετ ότι έχει. Α, οκ. Okay. Το Lucifer το ασχολήθηκες. Όχι. Πριν επιστρέψω στο How to Get Away with Murder, ήμουν έτοιμος να το ξεκινήσω. Καλά, και την ώρα που το βλέπω, παρακάτω μου το βγάζει. Και βλέπω τη Βαϊόλα και λέω κάτσε ρε συναντή, πού το έχω αφήσει αυτό, κάτσε να βάλω ένα επεισόδιο να δω αν με ψήνει ξανά. Και ξανά έπεσα εκεί. Δεν το ξεκίνησα, όχι. Δεν το ξεκίνησα. Ήμουν πολύ κοντά όμως. Πρέπει να καλύψω και να. Ξέρετε, ξεκίνησα όμως, φίλε. Τι. Τη Ελλάδα στα παιδιά. Αλήθεια. Είδα τρία επεισόδια. Έλα, γόρι. Φουλ κανονικά. Έχει λίγο. Εντάξει. Ναι. Αλλά το πρώτο νομίζω ότι είναι ένα καταπληκτικό επεισόδιο. Είναι από τα πολύ καλά, από τα κορυφαία επεισόδια. Βάλε λίγο από Ελλάδα στα παιδιά, τα πηγαίνουν στο γραφείο του Κάκανε. Είναι από τα κορυφαία επεισόδια που έχω δει. Κατάλαβες από ελληνική σειρά. Βάλ το βασικά από πριν. Και πεθαίνω με το σκηνικό που αφού είναι θα έρθει ο θείος και μην αγχώνεστε και τώρα ναι, και τ' άλλο. Ναι, ναι. Ρίχνει, ξέρω εγώ, πέντε στον ένα, πέντε στον άλλο, ναι. πέντε και στον Τάλα για άλλες πέντε. Και είναι ο άλλος και λέει. Όπα ο θείος. Κώστα Βρυπιώτης, ο οποίος είπε. Όχι, δεν το είπε ο Βρυπιώτης αυτό, άλλος το είπε. Άλλος το είπε. Πώς το λένε. Το πρώτο επεισόδιο. Ναι, ναι. Το πρώτο επεισόδιο που, πηγαίνει, που πηγαίνει ο Κάκαλος στο. Καταπληκτικό. Στο γραφείο. Καταπληκτικό. Ήταν και μετά ήταν το δεύτερο, αν θυμάμαι καλά, με την Παπαδοπούλου η στρατιώτης Κατερίνα, πώς το λένε κάτι τέτοιο. Και το τρίτο κάπου το κλείσα. Δηλαδή δεν το είδα όλο. Είναι ένα που είναι. Το πρώτο ήταν πολύ δυνατό. Ο Φιλιππίδης που κάνει την αδελφή. Είναι το άλλο με τον Κλέτσο που είναι ο Τέλης Τυπιτέλης. Και είδα τάκα με Τέλη Τυπιτέλη. πόση ώρα κάνεις για να ρίξεις μια γκόμενα, λέει ο άνθρωπος 10 λεπτά. Αργείς. που τότε ο Κλέτσος. Λέω, κάνω 5. ο Κλέτσος τότε σε αυτό το κομμάτι, ειδικά εκείνη την εποχή, ήταν πολύ στα πάνω του. Στα ζένια του. Δεν θυμάμαι αν είχε, ήταν η περίοδος που είχε παντρευτεί την κόρη του. Όχι, ρε. Του Λικουρέζη. Πιο μετά έγινε αυτό. Πιο μετά ήταν. Ναι, ναι. Πόσο ήταν παντρεμένη, ένα μήνα. Ούτε μήνα. Ούτε μήνα. Που αυτή ήταν παιδάκι τότε μεταξύ. Ναι.
Μου λέγανε ότι το της Ελλάδας τα παιδιά είναι το 94. 93, 90, όχι, 94 με 96 ή 93. Νομίζω κλέψαν μετά. Ή 93 με 95. Τότε παντρεύτηκε 98, 99 και αυτός που κάνει. Ή 93 με 95 κάπου εκεί. Αλλά εντάξει, ήταν φίλε πέδαρος. Αλλά γέλασα και με την ατάκα αυτή του τέλη τυπιτέλη. Πώς θα κάνετε 10 λεπτά. Αργής. Αργής. Όπα ο θείος. Άντε ρε Βασίλη, τι κάνεις. Κάτσε ρε, βγήκε κάτι άλλο τώρα, πες αν ασχολείται. Τι θες να βάλουμε, παίξε το λόγο επεισόδιο. Όχι όλο το επεισόδιο, είναι η σκηνή που πάνε στο γραφείο του ρε. Τι θα το κόψει και όλα ρε φίλε. Όχι ρε, είναι ξεχωριστή. Κάτσε ρε Βασίλη. Άντε ρε Νίκο, άντε ρε αγόρι μου λίγο, ασχολήσου να πούμε ξέρω εγώ. Λοιπόν, εδώ είμαστε, συνεχίζουμε. Εδώ με τον φίλο Νίκο Παπαδόπουλο που ψάχνει να βρει σειρές να δει. Κάποιοι που δεν έχουμε δει κάποια πολύ κλασικά αριστουργήματα της ελληνικής τηλεόρασης. Τι να κάνουμε, παιδιά. Okay. Δεν βλέπουμε πολύ αντένα. Και γι' αυτό τώρα το. Είδαμε τώρα 2-3 επεισόδια και γελάσαμε. Αρκετά είναι η αλήθεια, γιατί με αφορμή κάτι άσχημο. Εδώ που ήμασταν την προηγούμενη Πέμπτη με το θάνατο του Ευρυπιώτη, του βλάχου του παλιού από τη Ελλάδα στα παιδιά. Ήδη βρήκαμε και εμείς την ευκαιρία να δούμε λίγο κάτι. Από αυτό που δεν το είχαμε δει ποτέ. Δηλαδή είχαμε ακούσει μόνο και δεν είχε τύχει να το δούμε. Και η Νατάσα Θεοδωρίδου, ρε φίλε, πάντα ντυμένη. Νατάσα Θεοδωρίδου, δηλαδή. Συμπεθερίστηκα, δηλαδή δεν τίποτα. Τάχα κυρία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, το βρήκες, Παπαδόπουλε, τι γίνεται. Το βρήκες. Υποτίθεται. Καλά, άφησε την πράγμα, ρε φίλε, να το βρει ο Βασίλης, δηλαδή. Έλεος κάπου. Έλεος. Για βάλε. Για βάλε. Ρε παιδιά, είμαι λίγο αγιάλιστος. Λέτε να με παρεξηγήσει ο θείος. Τι είσαι καλά, ρε. Ο θείος. Δικός μας άνθρωπος. Ο θείος μου. Ετοιμαστείτε. Η μπουμπού. Ελήφθη, ερχόμαστε. Λοιπόν, παιδιά, όπως είπαμε, να μην μας πάρει τον αέρα ο θείος. Μόλις μπούμε, ο θείος. Να πάνω, έτσι, αγκαλιές, φιλιά, θειούλη μου. Απλά, αυτό που με ξενέρωσε λίγο από είναι. Παίζουν πολύ επιτυδευμένα, ρε παιδί μου, και λίγο ξενερώνω, καταλαβαίνω. Περάστε, παιδιά, περάστε. Τι κάνουμε, καλά. Δεν βάγεσαι, στρατό. Έλα, μωρέ, καμία, θα περάσει. Καθίστε, καθίστε. Καθίστε, παιδιά μου, καθίστε. Δύναμη. Το συζητά. Δεν μπορεί, πάρει φωτιά. Δεν το έχω κόψει, χρυσέ μου, δεν είναι δυστυχώ. Βολευτήκαμε εδώ, εντάξει. Βολευτήκαμε, λέει μια χαρά. Εσεί βολευτήκατε. Εμεί βολευμένοι, μια ζωή είμαστε. Τζάμι, ε. Πόπο, τζάμι. Α το γιαμπάστε έξω, ρε. Παρουσιάστε κανονικά. Τσακίδια! Θυμίσω μετά από μια ιστορία από το Θεσσαλονίκη 34 αίμα. Τσακιστείτε γρήγορα! Τώρα βλέπω και η χώρα εγώ μέσα. Ρωσί! Ούτε προσοχή δεν ξέρετε να χτυπάτε. Ξέρουμε. Σαράδια ξέρετε. Για παρουσιάσου εσύ. Σμιλίτης Δημοσθένης Πλαπούτας. Δεν άκουσα τίποτα. Σμιλίτης Δημοσθένης Πλαπούτας! Γίθε με ξεκούφανες! Δεν είχε ειδικότητα. Ειδικότητα. Η ειδικότητα χειριστής κατευθυνωμένων βλημάτων. Φαίνεται. Και τι δουλειά κάνεις? Είμαι δημοσιογράφος στο γραφείο ενημέρωσης. Και τι δουλειά έχει ένας δημοσιογράφος με τα βλήματα αέρος? Εγώ... Σκασμός! Για παρουσιάσου εσύ. Σμινίτης Βλάχος Γεώργιος. Διατάξτε κύριε Σμίναρχε. Ας τα Σμίναρχε. Λέγε η ειδικότητα. Ειδικότητα Μπατζής, υπηρεσία τηλεοπτικό. Και τι δουλειά κάνεις στο τηλεοπτικό? Είμαι σκηνοθέτης και οπερατέρ. Σκηνοθέτης και οπερατέρ. Πέντε μέρες τώρα γιατί είσαι... Τι είσαι εσύ, συγγνώμη. Αγιάλιστος. Γεια, λέγε εσύ. Σμινίτης Τζοβάνι Ντάλλας. Είμαστε συγγενείς, δι. Πάρε πέντε μέρες για τις αξίδες τους και πέντε γιατί παρουσιάστηκε σωστά. Να το θείος. Να το θείος. Είμαι ο Σέις. Πολύ δυνατό. Έχει κι άλλο. Όχι, κάπου εδώ τελειώνει, ρε παιδί μου. Περίμενε. Είπα εγώ προσοχή. Είπα προσοχή. Είπα. Είναι πως είπα. Πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό. Να τα ο θείος. Να τα ο θείος. Έχεις πετύχει. Τι να πετύχεις, τρεις μήνες πίσω στην Κύπρο. Μπατζής. Εγώ μέσα στους 9 ολόκληρους μήνες που επηρεάζει την πατρίδα πέτυχα και αλλαγή διοικητή. Εντάξει, με τεράστια επιτυχία. Ωραία. Όπως αντιλαμβάνεσαι, αλλαγή διοικητή, ξέρεις, μέσα στο κοτέτσι γίνεται πανηγύρι. Όχι αυτός που θα έρθει. Πέτυχε τα σκύλια. Μέσα στους τρεις μήνες. Τι επιτυχία ήταν αυτή. Τι τύχη. Ήταν πολύ πίκρα. Λοιπόν. Όχι αυτός που θα έρθει είναι και στάπο, όχι αυτός που θα έρθει είναι χαλαρός. Ο καθένας έλεγε ότι να είναι. Ναι.
Εντάξει, εμείς το πρώτο γραφείο στον άντρα, παιδί μου, είχαμε μια οικειότητα με τον προηγούμενο διοικητή. Αλλά μέχρι και δεν είχαμε κάτι άλλο. Εγώ προσωπικά, οι άλλοι δεν ξέρω. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Εγώ και την οικειότητα που είχαμε, τίποτα δεν εκμεταλλεύτηκα, τέλος πάντων. Ωραία. Και έρχεται λοιπόν ο καινούριος διοικητής που λες. Εντάξει, ο άνθρωπος θα πει σοβαρό ήταν. Δεν ήταν τίποτα το φοβερό. Εντάξει. Αλλά το θέμα, φίλε, δεν ήταν οι στρατιώτες. Ήταν οι επαγγελματίες οπλίτες. Λοιπόν, γιατί τι γινότανε. Ωραία. Αυτή πηγαίνα, ξέρω εγώ, τα χαρτιά, τα υπέγραφα και εγώ και αυτά. Τώρα εμείς έχοντας μείνει, ξέρω εγώ, στο στρατόπεδο πάνω από 3-4 μήνες, με τους περισσότερους ήμασταν γνωστοί, ξέρω εγώ, τον Ατάλο. Και τους έβλεπα, ρε φίλε. Στον προηγούμενο διοικητή, το τάδε χαρτί το πήγαιναν απευθείας. Μπαίνανε μέσα, ξέρω εγώ, σε αυτόν τι γινόταν. Το φέρανε σε εμάς. Ωραία. Ούτως ώστε να τα πάμε εμείς όλο το μεσημέρι. Ναι. Γιατί έπρεπε να παρουσιαστούν και τέτοια. Εγώ προσωπικά είμαι στρατό, δεν παρουσιάστηκα πουθενά. Ωραία. Ακόμα και τη μέρα που μπήκα. Ναι. Στον διοικητή για να πάρω κάτι χαρτιά, το καινούριο διοικητή. Ωραία. Ρε παιδί μου, τι να σου πω, μπήκα πολύ χαλαρός μέσα. Κοιτάχτηκα λίγο, μην είμαι. Και αυτά. Είχα εγώ θέμα, δεν μπορούσα να μπω. Κι άλλο τίποτα να ξέρει. Ήμουν πολύ σε 9-5 μόνιμα. Μπράβο. Και με σουρ με ζουρ πιστολή. Όχι τίποτα να κρέμονται. Τέτοια. Μπαίνω μέσα, γεια σας, γεια σας. Πού είσαι, αγόρι μου, στο πρώτο γραφείο, μάλιστα το όνομά σου, του λέω, μου δίνει τα χαρτιά, τελειώσουμε. Και δεν μπαίνανε μέσα, ρε φιλικότες, το ξέρεις. Δηλαδή μέχρι να φύγω δεν μπαίνανε. Φοβόντουσαν να μπουν μέσα να παρουσιαστούν, ξέρω εγώ, μην τους πούνε τίποτα τέτοιο. Δεν ξέρεις, Γνήκο, πώς είναι. Τι να σου πω, ξέρω εγώ. Εγώ είχα πετύχει, όταν είχα τελειώσει την εκπαίδευση, όχι την εκπαίδευση, τις 3 εβδομάδες στο κέντρο και μετά 2 εβδομάδες που κάνω σχολή μαχητών. Πήρες μαχητόσημο. Πήρα, ναι. Μπράβο, Νίκο. Στους 58 ήμουν 14. Μπράβο, Νίκο. Έτσι, να τα λέμε κι αυτά. Σαν το Σούντγκρεν. Σαν το Σούντγκρεν είναι πολύ μεγάλο. Να ρωτήσω λίγο κάτι, πώς θα δίνανε για τα μαχητόσημα στους 58 ή 14, δηλαδή δεν κατάλαβα. Πώς παίρνανε. Και οι 58. Όλοι παίρνανε. είχε τρία, πρόσεξε. Όχι, πρόσεξε. Είχε τρία είδη. Ναι. Είχε τα κόκκινα, ναι. Τα μπλε και τα κίτρινα. Εμείς τι πήραμε. Μπλε. Μπράβο, Νίκο. Τα κόκκινα τα πήραν από το δικό μας το 4-5 άτομα. Μάλιστα. Okay. Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, ναι. Και πάω μετά στο φυλάκι αυτό που με στείλανε, ρε παιδί μου, στο οποίο ακούγαμε ιστορίες από το κέντρο τότε, ότι λέει είναι το χειρότερο φυλάκιο. Τίποτα, ναι, δεν έρχεται το τουρκοκύπριο τη Λευκοσία. Δηλαδή με το που πατά το πόδι τελείωσε. Και λέω δεν είμαι τόσο κατήμιστο να πέσω εκεί, ρε παιδί μου, κτλ. Ναι, και εγώ εντωμεταξύ όταν είχα παρουσιαστεί. Μου λένε, ρε παιδί μου, άλλαξε ο διοικητής, λέει, ο προηγούμενος λέει ήταν καλό. Ναι, αυτός λέει. Αυτός σκοτώνει παρθένες. Είναι λέει άστο. Ο προηγούμενος μου είχαν πει, ας πούμε, ιστορία που είχε περάσει έξω το φυλάκιο με το αυτοκίνητο. Δεν μπήκε μέσα, ρε παιδί μου, για να κάνει έλεγχο κτλ. Γιατί του είπε την εξής ατάκα και εγώ, χωρίς τον ξέρω, τον εκτίμησα. Λέει, δεν μπαίνω μέσα γιατί ξέρω ότι έχετε μπουρδέλο, λέει. Γι' αυτό λέει, φεύγω. Τίμιο. Για να μην μοιράζω φυλακές, λέει, μεσημεριάτικα. Οκ, ρε παιδί μου, ναι. Σωστός. Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, ναι. Και πάω εγώ την πρώτη μέρα, ρε παιδί μου, πριν πάω στο φυλάκιο, πάω στο τάγμα. Και μας παίρνουν από συνεντεύξεις, από τα λεγόμενα interviews. Ναι. Εντάξει, και πάω. Interviews. Interviews, ναι. Και πάω εγώ μέσα στο συγκεκριμένο, ρε παιδί μου, κτλ. Με τη στολή μου, με τον περέμα από πάνω, κτλ. Ναι, κουλούφω. Μου λέει κάτσε, λέει, κτλ. Βλέπει τα χαρτιά μου, λέει. Βλέπω, λέει πόσο είναι, 27, μου λέει. Είναι 27, κύριε Δικητά, μάλιστα, του λέω, ναι, κτλ. Ψαγμένο ο Μαδόπουλο, εντάξει, έχω τα παντελόνια για να το πω. Καλά, οκ. Okay. Ναι, εντάξει, λέει, δημοσιογράφο, βλέπω, κτλ. Ωραία, ναι. Α, του Αλτίδη, εγώ πάω και ναι. Άρα, για πε. Όχι, εντάξει. Μου λέει, εντάξει, λέει, θα περάσει σχολή μαχητών, λέει, και θα σε φέρω μετά εδώ πέρα στα γραφεία. Εντάξει, λέω, ωραία. Οκ, okay, οκ. Okay. Okay, okay, εντάξει, εντάξει. Τέλος πάντων, πάω, περνάω σχολή μαχητών κτλ. Και ο κερατάς δεν με στέλνει στα γραφεία. Και με στέλνει στο φυλάκιο. Εγώ εν τω μεταξύ είχα μια πολύ καλή εικόνα ήρεμου ανθρώπου, ρε παιδί μου, από αυτόν. Εντάξει, οκ. Okay. Και ήταν τέτοιος. Μην τον χαρακτηρίσω. Έχει ρίξει σε παιδί διήμερη κράτηση επειδή δεν έχει φτιάξει καλά το φάκελο στο μαξιλάρι του. Σε παρακαλώ, ρε φίλε. Διήμερη κράτηση αυτό. Μάλιστα. Την άλλη φορά ήμουν εγώ σκοπιά στην πύλη και έρχεται αυτός να μπει με το υπηρεσιακό μέσα και πάω και τον κάνω, και πάω και τον κάνω LTC βράδυ. Μία ώρα το βράδυ. Και πάω τον κάνω LTC και βγαίνει στο κεφάλι του το παράθυρο και μου λέει άσε μου λέει τα LTC ρε Παπαδόπουλε βραδιάτικα λέει και Άλεξ την πύλη. Μη σας πάρει λέει ο διάολος βραδιάτικα. Τι να πω. Εντάξει. Ενώ. Δεν ξέγινε αυτό το στρατό, δεν ξέρω. Ναι, όχι. Απλά εγώ το είπα πριν γιατί θυμήθηκα από το σκηνικό με το κάκαλο που ήταν καινούριο διοικητή. Τελικά δηλαδή αυτό ήταν μύθο, ενώ ήταν πολύ καλό άνθρωπο. Ρε φίλε. Οι άλλοι ήταν κότε. Τι πράγμα στρατό δεν είναι μύθο. Πλάκα μου κάνει. Ένα λέει κάτι, το παίρνει ένα άλλο, το βάζει και λίγο σαλτσούλα. Παίρνει ένα τρίτο, βάζει λίγη παραπάνω σάλτσα και γίνεται ξαφνικά το σούστρο. Πώ θα να σε φανταστώ σε 9-5 δηλαδή με το άρβιλο καθαρισμένο, γυαλισμένο έτσι κανονικά, ρε παιδί μου. Πάντα και η ιταλική κοψιά στην. Εγώ είχα πρόβλημα το παντελόνι. Στο χιτόνιο και στο παντελόνι. Με τα μεγάλο, τέλο πάντων. Λοιπόν, διάλειμμα στοίχημα.gr μαζί μας.
οι καλύτερες αποδόσεις πληροφορούν στην αγορά. Όπου και να ψάξετε, δεν θα βρείτε όπως αυτές που υπάρχουν στην stoiximan.gr που είναι μαζί μας. Πάμε διάλειμμα, επιστρέφω δεύτερο να μας πει και το Σούντγκρεν ο Νίκος. Και μη φύγετε, έχει αποκαλυπτικό ρεπορτάζ για τον Πασχετικό ΠΑΟ. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Δεύτερο εκπομπή, Μπαλαντέ. Συνεχίζουμε μέχρι και τις 12 εδώ, παρέα. Νίκος Παπαδόπουλος και Νίκος Μοσχοβίτης εδώ και Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου. Συνεχίζουμε μέχρι και τις 12 με ανοιχτά μικρόφωνα για να ακούγονται και οι ψήφιδοι, όπως έλεγε μια άλλη παλιά εκπομπή. Ωραία. Τι ωραία θα ήταν, φίλε. Τι ωραία θα ήταν να ήταν ανοιχτά τώρα. Λοιπόν, για πες την Παπαδόπουλε, καταρχάς σήμερα σε βλέπω με πουκάμισο, άρα υπήρχε κάποιο είδους λεζάντα. Νωρίς το πρωί όμως υπήρχε, φίλε. Καπάκι τη εδώ μετά. Α, μεσημέρι ήταν, sorry, πάσου. Νόμιζα πρωί ήταν. Πώς με βλέπεις ηλεκτρικά σου. Χαλαρό, χαλαρό, εντάξει. Okay. Δεν ξέφυγες. Ωραία, δεν ξέφυγες. Όχι, όχι, εντάξει, ωραίος. Μια χαρά. Χαλαρός. Χαλτσούλα. Μια χαρά, μια χαρά. Ναι. Δεν ζεστάθηκες. Όχι, καλά είμαι. Okay, εγώ γιατί ζεσταίνομαι σήμερα. Δεν είχε εργασία. Το μεσημέρι, ναι. 3 ώρα, φίλε. Έρχεται ο Βίκινγκ. Ναι. Ο Ντάνιελ Σούντγκρεν. Ενημερώνομαι ότι ήρθε με ένα μικρό βαλιτσάκι. Τι σημαίνει αυτό, Νικό Παπαδόπουλε. Θα φύγει πάλι. Το περιμέναμε. Ας να βάλουμε λίγο ίντριγκα. Με μικρό βαλιτσάκι, γιατί. Αφού τι θέλει να κάνει τότε τώρα, ρε φιλέ. Το κλασικό χωρατό μεταξύ των δημοσιογράφων, να ξέρετε, στο αεροδρόμιο όταν περιμένουμε να έρθει ένα παίχτη και αργεί λίγο να βγει, είναι το μετάνιωσε. Ναι, ναι. Φιάσκο. Ναι. Δεν έρχεται, τον περιμένανε. Αυτό τι ήρθε να κάνει, mm-hmm. Να περάσει εξετάσεις και να υπογράψει. Και να βρει σπίτι. Παρασκευή φεύγει πάλι. Mm-hmm. Αρβεντάκτσι, Ρώμα, γυρίζει πίσω Σουηδία. Απέξει κανένα δύο-τρία παιχνίδια ακόμα με την ΑΕΚ και μετά εδώ. Έξι. Μάλιστα. Είχε κόσμο, πολύ, mm-hmm. Είναι η αλήθεια. Τον αποθέωσαν. Κόλλησε και αυτούς λίγο όταν τους είδε. Το ευχαριστήθηκε όμως, εντάξει, αυτό είναι αλήθεια. Έγινε ήδη θέμα και η Σουηδία. Η άφηξή του στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει και βίντεο στο Λαμπάου Τάρι στο Πεμπόρι, θέλετε να δείτε. Εντάξει. Πώς το είδες το παιδί? Σε καλή κατάσταση τον είδα. Στεγνός. Mm-hmm. Στεγνός, οκ. Okay. Αυτό με το καπέλο με κυνευρίζει λίγο όταν το κάνουν και φοράνε. Νομίζω ότι είναι πολλές φορές ανασφάλεια για το μαλλί τους, φίλε. Ναι, το μαλλί του είναι το μεταξύ ωραίο. Είναι ξανθός, γαλανομάτι, τα κορίτσια είναι. Το μεταξύ υπάρχει ένας τύπος, ρε φίλε, εκπληκτικός. Θα το βάλω απ' έξω στον αέρα τώρα το παιδί, δεν με ενδιαφέρει. Είναι ένας παππούς. Εγώ πρώτη φορά είδα σε άφηξη παίχτη παππούδες. Είχε παππούδες, ρε φίλε. Που ήρθαν να αποδεχτούν τον ποδοσφαιριστή. Λοιπόν. Συγγνώμη, γιατί είχε υποδοχή. Ναι, ρε! Τόση ώρα. Καλά, μετά λέει εμένα όταν είμαι με το κινητό στο χέρι. Το είχε ενημέρωτο εντελώς. Δεν το είδα καθόλου. Έμπλεξα με τα πασχετικά σήμερα και είδα πολύ λίγα πράγματα. Ρε Νίκο. Αφού ξέρεις, ρε φίλε, ότι εγώ ασχολούμαι με αυτά. Απλά άμα έχει κάτι μέρες περίεργες που τρέχω με άλλα, παρέθεση, είναι εντελώς εκτός. Έχει σήμερα NBA. Σήμερα δεν νομίζω, αύριο. Α, γιατί είδα κάτι στο Instagram γι' αυτό. Σήμερα. Ναι. Όχι, ρε, την Κυριακή προς Δευτέρα παίξανε. Α, τόσο κοντά, δεν νομίζω. Ναι. Περίμενε. Δεν είδα, δεν έχω καθόλου εικόνα, γι' αυτό σου ρωτάω. Ρε είχε, καμιά 20-30 κομμάτια είχε. Βάλε παραπάνω, ρε φίλε, 100 βάλε. Είχε καμιά εκατοστή. 200 θα γράψει. Στην άρχη είσαι 20-30, θα γράψει. Για το. Στην άρχη είσαι. Ναι. Περίμενε. Τι παίζουμε τώρα, ρε φίλε. Αυτό σου λέει στην παραμία, δεν υπάρχει. Έλα και να μην βγει. Γραφικό, Νίκο. Έλα, εντάξει, και ο κόσμο ρε Νίκο τώρα 4 χρόνια Αργιανό, ρε φίλε. 100 και πλέον, φίλε του Άρη. Δίψα. Θα πω εγώ. 100 και πλέον, ναι, ναι, 100 και πλέον. Το και πλέον είναι. Και πλέον. Ξέρεις, αφήνει να εννοηθεί πολλά. Ναι. Η κλασική ατάκα είναι όταν δεν έχει πολύ κόσμο. Ακόμα έρχονται. Όχι, ακόμα. Ένα είναι αυτό. Και το άλλο. Αυτό πρώτο το δίδαξε εδώ άνθρωπο πολλών χρόνων, τώρα σε άλλο ραδιόφωνο. Ναι. Πώ το λένε. Ναι, το ακόμα έρχονται και το είναι πολύ, δεν μπορώ να του υπολογίσω. Τώρα λένε πολύ. Ναι, ναι. Είναι πολύ λίγοι και δεν μπορώ να του υπολογίσω. Τέλο πάντων. Για πε. Και τι να σου πω, τι με ρώτησε. Για το παλικάρι αυτό. Το παλικάρι αυτό, καλή κατάσταση το είδα. Τι συμβόλαιο υπογράφει. Τρίτε. Τρία χρόνια. Και είναι ηλικία. 29. Μια χαρά. Εμπειρότατο. Έχει παραστάσει, ΑΕΚ χρόνια κτλ. Σουηδία. Πρώτη φορά βγαίνει τη χώρα του, βέβαια. Okay. Okay. Βασικός για το δεξιάκρο της άμυνας, όλη την πλευρά. Έχει καμία κοπέλα η οποία να έχει, ξέρω εγώ, σοκ ή πίσω όψη της κοπέλας του Σούντγκρεν και τέτοια. Ωραία είναι η κοπέλα του, πολύ ντυμένη την ανεβάζει στα social media. Δεν ξέρω τώρα σε τι. Ναι. Αν έρθει εδώ πέρα. Η κοπέλα του Σούντγκρεν ρίχνει το Instagram και τέτοια. Θα έχει να ασχοληθούμε ή όχι. Έχει μια γήινη ομορφιά. Γήινη ομορφιά. Γήινη ομορφιά, ναι. Okay. Δεν μας κατηγορεί, εξωγήινη θέλουμε. Αν έχει. Σκυλή θες εσύ δηλαδή. Ρε παιδί μου τώρα. Η Σουηδία δεν έχει σκυλή. Δεν έχει σκυλιά όπως είπα. Έχουν μια ποιότητα. Η Σουηδία έχει άλλο πράγμα. Η πιο ωραία γυναίκα ποδοσφαιριστή του Άρη που έχω δει φέτος, πέρυσι βασικά πλέον, γιατί είμαστε σε μια άλλη σεζόν πλέον, ήταν του Γκάμα. Μάλιστα. Πολύ δυνατό.
Πολύ δυνατό. Όχι. Ποια ήταν εκείνη που είχε έρθει από την Αργεντινή, πώς το λέγανε αυτό. Θα σου πω στο διάλειμμα κάτι άλλο για τον Γκάμα. Ποιος είχε έρθει από την Μπόκα. Κολάσο. Αυτό δεν είχε έρθει. Κολάσο. Κολάσο. Ήρθε εδώ πέρα, δεν έπαιξε. Την άφησε έγκυο βέβαια όσο ήταν εδώ πέρα και τώρα είναι έγκυο. Το κλίμα ήταν. Το κλίμα, ναι. Βοηθούσε ναι. πολύ. Θα το πούμε μια μέρα το παιδί του δηλαδή. Εμένα που με συλλάβατε στη Θεσσαλονίκη, αγόρι μου. Να σε πούμε Αλέξανδρο. Αλεχάνδρο. Αλεχάνδρο, παιδί μου, ναι. Μετά που να παίξει ο μπαμπά μπάλα, αγόρι μου όταν. Καλά, ρε φίλε, εντάξει, ένα παιδί έκανε ο άνθρωπος. Δεν την είχε όλη μέρα μέσα. Όπως την είχε. Έτσι μαθαίνεις, γι' αυτό δεν έπαιξε. Μα και με αυτό μας είχατε ζαλίσει πέρσι, φίλε, και δεν έπαιξε ποτέ ο άνθρωπος. Όταν ήρθε πια, ανταλαβαίνει. Από την Μπόκα είχε έρθει. Κολάσο γιατί ήταν από την Μπόκα. Ναι, εντάξει. Ναι. Ναι. Όπως έχει πει και ο Σταμάτης Μουρελής, πολύ επικετά, τώρα που έφυγε ο Κολάσο, μπορώ να το πω. Εντάξει, μου λέει, και εγώ με αυτή, μεγάλη αυτή τη γυναίκα, σιγά μου λέει, μπάλα. Εντάξει. Κάποιοι λένε βέβαια ότι είναι υπερεκτιμημένη συγκεκριμένη όσοι την έχουν δει από κοντά. Εντάξει, γιατί πέφτει πολύ τώρα επεξεργασία στα social media. Από τη συγκεκριμένη και από πολλές βέβαια. Αλλά τέλος πάντων, θα δούμε τι θα μας έρθει και φέτος. Του Ντουάρτε θέλω να δω τι είναι. Δεν έχω ακόμα πλήρη εικόνα για τη συγκεκριμένη. Αλλά και αυτή, λίγο που την είδα, ψιλοσκυλή πρέπει να είναι. Λοιπόν. Ψιλοσκυλή πρέπει να είναι. Εδώ πέρα βλέπω Σάββας Παντελίδης ανάρτηση Μπελούγκα. Όταν η ομάδα είναι δυνατή, δεν φοβάσαι τίποτα. Μπελούγκα ο coach. Ποινή, ποινή. Εδώ πέρα, Μπελούγκα. Τι θα κάνει, ρε φίλε. Θα περιμένω το ποδόσφαιρο να ζήσει, έχει τη μαγαζάρα του και όχι, έχει. Μπελούγκα νόμιζα πίνει τη βότκα τη συγκεκριμένη. Μπελούγκα λέγεται το μαγαζί. Μπελούγκα λέγεται το μαγαζί. Την επόμενη ευκαιρία που θα κατέβουμε στην Αθήνα. Δεν το χάνω, φίλε αυτό. Θα πάμε. Στον Πειραιά και όλα, ό,τι καλύτερο πρέπει να είναι. Μπελούγκα. Ναι. Μια χαρά και ξάπλωσε. Και από το όνομα ακούγεται πολύ ενδιαφέρον το μαγαζί. Πραγματικά, Μπιλ, λες να πάω στον Μπελούγκα. Όσοι έχουν πάει, όσοι έχουν πάει, μου λένε πολύ καλό. Είναι ποδοσφαιριστά εκεί. Λογικά τι θα κάνει. Όχι τόσο. Εντάξει. Μαζεύει πολύ κόσμο γενικότερα από όλες τις κατηγορίες. Μάλιστα. Okay. Ναι. Δηλαδή, υπάρχει μια συνάδελφο κάτω με φίλη πολύ καλή. Όπα. Η οποία... Πολύ καλή φίλη ακούω. Πολύ καλή φίλη υπάρχει. Ναι, οκ. Okay. Συνάδελφο. Πολύ καλή φίλη και συνάδελφο. Και συνάδελφο. Ναι, σωστά. Okay. Η οποία πηγαίνει συχνά πυκνά και μου λέει ότι αξίζει σαν μαγαζί. Εκεί είχε πάει τον Ηρακλή όταν είχαν σωθεί αγωνιστικά που του ρίξανε μετά. Α, ναι, ναι, ναι. Ναι, μες στην Τρίπολη. Ναι. Του πήγε μετά Μπελούγκα και του λέει όλα. Από Θεσσαλονίκη. Όχι, ρε, αφού εδώ στην Τρίπολη δεν παίζανε. Α, οκ. Okay. Ναι. Εδώ και εγώ. Του πήγε μετά, εγώ εδώ. Όλα, τίποτα. Ήπιαν τα. Μην πω ότι ήπιανε. Δεν άφησε. Μετά, ιού. Πάρτινα μετά. Πάρτινα μετά. Λοιπόν, έτσι φάση που λέει και τώρα περιμένουμε να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα του ταξιδιού στο Λονδίνο. Καρυπίδια με αντοπολογό, πιστεύω ότι ο πρόεδρος πήγε ξεκάθαρα για το Λονδίνο. Εντάξει, θα έχει, όχι εντάξει, πέρα την πλάκα, θα πήγε γιατί είναι σημαντικές υποθέσεις και οι συζητήσεις που έχουν να κάνουν στο Λονδίνο οι άνθρωποι της ομάδας. Και μπορεί να έχουμε και εξέλιξη. Για το φόρ θα πω εγώ. Ναι. Και πρέπει να δούμε, αύριο θα γυρίσουν λογικά, να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Μάλιστα, ωραία. Ναι. Ωραία, ρε φίλε. Οπότε σιγά σιγά. Στον Άρη κινούνται τα πράγματα πλέον. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο στόχος είναι μέχρι τις 15 του Ιούνιου να έχεις πάρει τον Χαφ, τον Ντουάρτε. Σήμερα έχουμε 4. Ναι, okay. Άντε μέχρι τις 17 Αυγούστου, α πούμε. Ναι. Okay. Να πάρεις τον Στόπερ, το Φόρ και τον Εξτρέμ. Mm-hmm. Αυτά. Αυτές είναι οι θέσεις που. Για τους βασικούς ρόλους. Α πούμε και έγινε, ρε παιδί μου, okay, και μετά το ότι άλλο προκύψει. Ναι, okay. Μετά οι υπόλοιποι που θα έρθουν θα είναι δεύτερες επιλογές. Τώρα πας για τις 11 του, να κλείσει δηλαδή την 11. Και μετά πάμε και στους επόμενους φίλους. Καλησπέρα. Ένα τέτοιο πράγμα. Εντάξει. Μάλιστα. Ωραία. Ναι. Το Μπέρκ στον Ολυμπιακό, πώς τον βλέπεις, φίλε? Το συζητούσα χθες με έναν ακροατή. Και του είπα το εξής. Ότι εγώ με τη άποψη ότι όποιος παίχτης πηγαίνει και κάτω και γυρίζει μετά, για μένα είναι πλέον βετεράνος. Ξεκάθαρα. Okay. Δηλαδή δεν θυμάμαι, μπορεί να υπάρχει και κάποιος και να μου ξεφεύγει και, αλλά δεν θυμάμαι παίχτη που να γυρίζει από εκεί και να ήταν στο ίδιο επίπεδο. Γιατί εκεί πέρα κάνουν. Καφενείο. Ούτε προπόνηση κάνουν καλά-καλά. Ο Μπέρκ έχει την ιδιαιτερότητα ότι είναι Σουηδός και αυτοί είναι μαθημένοι αλλιώς. Είναι επαγγελματίες, είναι αθλητές. Εντάξει, είναι πειθαρχημένοι. Τώρα, αν μέσα σε ένα. Πόσο, δύο χρόνια είναι κάτω. Δύο χρόνια το συνεπήρε η Dolce Vita των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων και έρχεται εδώ πέρα και είναι τουρισμός. Οκ, okay, τι να σου πω. Επίσης, όπως έχουμε καταλάβει και από το Verbloom, οι Σουηδοί ακούνε πολλές γυναίκες τους. Το Παναθηναϊκό είναι με το Μαρινάκι. Ναι. Γιατί. Έτσι, ρεπορτάζ. Κατσοκαπίνο. Ο Ρισβάνης, ο Μπέρ και ο Μολέδο. Ναι. Πολύ καλός συνάδελφος. Πολύ καλός. Πολύ καλός συνάδελφος. Ενδιαφέροντα θέματα, πολύ συχνά πυκνά.
Διαβάζουμε. Μην γελάζε. Γνωστό όνομα. Κάθε φορά μπαίνει και καινούργιο. Τώρα στο χώρο. Ναι, ναι. Έλεγα λοιπόν ότι. Να βάλει και μια φωτογραφία. δεν έχει μπει στο σύστημα ακόμα. έλεγα λοιπόν ότι. Συμφώνησε με Σκιαμπάνι ο Ολυμπιακός, βλέπω εδώ. Το τραγουδιστή. Όχι, του ΠΑΟΚ. Που θα είμαι ελεύθερος, οκ. Okay. Ελεύθερος είναι βασικά. Δεν ήταν για γιατί επιλογή, ρε φίλε, αφού ο Ολυμπιακός έχει το Σάτο, Λοντίγιν και ποιον άλλο. Τρίτο. Τρίτο στον Ολυμπιακό. Αυτός τη χρονιά αυτή και δεν ανανέωσε το συμβόλαιό του με τον ΠΑΟΚ γιατί ήθελε να πάρει χρόνο συμμετοχής. Και πήγε στον Ολυμπιακό. Στον Ολυμπιακό με το Σάτο και τον Λοντίγιν. Πετυχημένο. Τέλος πάντων, οκ. Δανεικός θα φύγει αυτός. Εγώ τον Μπέρκ δεν τον ήθελα στον Ολυμπιακό, να πω την αλήθεια. Εγώ πιστεύω, φίλε, ότι ο Μπέρκ έχει σίγουρα στην Ελλάδα 2-3 καλά χρόνια. Γιατί είναι παιχτάρα, μην λέμε τώρα στα χλαμάρες. Θα κάνει, εγώ πιστεύω, διψήφιο του χρόνου. Είναι παιχτάρα και νομίζω ότι είναι από αυτούς που, ρε παιδί μου, σβηστά στην Ελλάδα βάζουν στη μέτρια χρονιά τους 10 με 15 γκολ. Δεν σου λέω γιατί καλοί τους μπορεί να τους βγαίνουν όλα. Ανέβηκε πολύ επίπεδο ο Ολυμπιακός με αυτή την κίνηση. Για να λίγο δεν τον έχει ανακοινώσει. Ποιος είναι ο Γιάννη Βαλίγο. Αλλά λέει ότι είναι πολύ κοντά, ορίστε. Ο Μολέδο θα πάει στον Ολυμπιακό. Δεν ακουγόταν μόνο τόσο καιρό. Ακουγόταν, αλλά δεν πήγε ποτέ. Οι άλλοι ήρθαν, οκ. Νομίζω ότι και επειδή ο Ολυμπιακός φέτος, άσχετο τι έγινε με το πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ, το πήρε ήττος και. Ο Ολυμπιακός δεν είναι κακός φέτος. Όσον αφορά το κομμάτι του ποδοσφαίρου του και όλα αυτά, δεν είχε αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω πολύ στον Μπέρκ δεν είχε. Τώρα, αν όντως ο Μπέρκ αφήσει όλα τα θέματα με τον Παναθηναϊκό κουλουπού και έρθει στον Ολυμπιακό για ένα δύο χρόνια, εγώ πιστεύω ότι όντως μπορεί να βοηθήσει. Και να σου πω την αλήθεια. Καλό ο Τσουμπάκ, μου, φίλε, δεν λέω. Αλλά μήπως να. Εντάξει, καλός παίχτης είναι, ναι. Μεταπολιτική αξία μαζί σας, ναι, πολύ ωραία. Αφού είσαι το Σβιντέρσκι. Ναι, καλός και ο Σβιντέρσκι, ρε παιδί μου. Okay. Ο Κουλούρης δεν μένει από ό,τι φαίνεται, θα πουληθεί το παιδί μάλλον. Τι να μην κάνεις εσύ ένα ντουρ να πάρεις. Τα γνωστά και ως τάλαρα. Ε? Ποιο να πάρεις. Μπέβαια. Ψάχτηκες και πέρσι. Οκ, okay, δεν έχει μεταπολιτική αξία, συμφωνώ. Δεν πας τις κινήσεις πλέον. Αύριο θα διαβάσουμε, πάω για πέρα. Όχι, όχι, όχι. Δεν πας τις κινήσεις, ρε παιδί μου, πλέον. Είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή από τον Μπερμπάτοφ και μετά τα άκοψες όλα. Είπες τέλος τέτοιοι τύποι. Πάω για άλλες καταστάσεις. Πολύ ωραία, μαζί σου. Απλά εδώ τώρα. Εγώ λέω ότι αξίζει μια εξαίρεση, ρε παιδί μου. Γιατί ξέρεις τι θα πάρεις. Ξέρεις τι θα πάρεις. Είναι δοκιμασμένη η λύση, ξέρει την ελληνική πραγματικότητα. Προσωπικότητα είναι, δεν θα χαλάσει τον group όπως είχε λέει ο τεράστιος. Ωραία, το balance, το mentality, το responsibility δεν αλλάζουν όλα αυτά. Εντάξει, με το συγκεκριμένο, εσύ εγώ πιστεύω ότι ενισχύονται κιόλας. Πότε είχε ακουστεί ο Μπέρ για τον Μπακ πέρυσι. Το Γενάρη ή το καλοκαίρι. Το Γενάρη. Το Γενάρη με τον Πρίγιοβιτς. Που προφανώς και απασχολήθηκε, έτσι. Απλά άλλαξε πάλι το σκηνικό του. Αυτό που σου λέω. Δηλαδή, ο Πάοκ μετά τον Μπερμπάτοφ νομίζω ότι έχει μια συγκεκριμένη λογική ότι δεν πηγαίνει πλέον στις κινήσεις. Δηλαδή, παικτών που τα καλά του χρόνια είναι πίσω, ρε παιδί μου. Ναι. Θέλει παραγωγικές ηλικίες. Πόσο χρόνο είναι ο 31. Ο Μπέρκ νομίζω είναι 33. 33 είναι. Ναι, νομίζω είναι 33. Εντάξει, που έρχεται από δύο χρόνια, ρε φίλε, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Okay. Τέλος πάντων, οκ. Okay. Δική μου άποψη είναι αυτή, παιδιά. Ναι. Προσωπική άποψη εκφράζω. Εντάξει, εγώ που να μην μπάσκετ ασχολούμαι, δεν. Απλά λέω, ρε παιδί μου. Αλλιά σου να παραδώσω. Εντάξει, λέω. Καλά θα ήταν. Καλός ο Τσούμπα. Μου αρέσει πολύ. Καλός. Ωραίος παίκτης. Καλός. Ωραίος. Σκυλί του πολέμου. Γκολ βάζει, τρέχει από εδώ, κάνει ράνι. Ναι. Σφιτέρσκι τώρα. Δεν είναι φόρ. Δεν είναι φόρο Σφιτέρσκι. Είναι λίγο κρύο. Γύρω-γύρω. Ναι, δεν είναι και σέντερ φόρ. Ακριβώς, κατάλαβες. Ο Μπέρκ είναι, ρε παιδί μου. Ένας φίλος μου είχε χαρακτηρίσει το Σβιντέρσκι ως καληνυχτάκια ξενέρωτο. Χτυποπλατάκια, όπως το λένε κάποιοι άλλοι. Πλατάκια. Ναι. Του λέω, okay. Γιατί, μου λέει, δεν έχει λέει αυτό το νεύρο, λέει, δεν μου λέει. Καλά, ρε φίλε, το παιδί τώρα δεν τον έχουμε. Τρεις μήνες τον είδαμε. Μια χαρά είναι. Για να το βαφτίσαμε. Μια χαρά είναι το παιδί, okay. Και είναι και αυτό σε παραγωγική ηλικία. Ο Σβιντέρσκι είναι 20, νομίζω. Μόνο. Ναι, ρε. Στην άντρα 21 της Πολωνίας παίζει. Δανεικό το μου λέει. Ναι. Κατάλαβες. Τέλος πάντων. Άρα λέει ο Νίκος, παίρνει τον Μπέρκ. Ναι, ρε φίλε, και ξεχάσει το κεφάλι σου. Δίνει δανεικό το Σβιντέρσκι. Όχι, δεν το δίνει δανεικό, κατά. Μπέρκ, άκπο με Σβιντέρσκι. Ναι. Φως Σβιντέρσκι δεν είναι center for. Τι είναι. Winger. Δεύτερο φόρ είναι. All around δηλαδή. Ναι. False nine. Ναι. False nine που υπάρχει στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Κατάλαβες. Και είσαι κομπλέ, λέω εγώ. Ναι. Αύριο το πρωί θα διαβάσουμε. Δεν βλέπω Τσούμπα και τρελαίνεται μετά και σου λέει. Αλλά ο Τσούμπα είναι σκύλι του πολέμου, δεν έχουμε τέτοια θέματα. Μια χαρά είναι, παχτάρα είναι. Αχι, αυτό εμψημένο πλέον, εντάξει. Σκεφτείτε το λίγο εκεί στην Μικρά Ασία, ρε παιδιά. Στην ιστορία θα κάνουμε κανένα μήνυμα, ίσως. Και λέει τώρα, στέλνει ένας που ακούει την εκπομπή.
Όχι, ένα που ακούει τώρα παιδί με την εκπομπή και είναι μέσα στον πάγκο. Άκουσα στο λίμπ. Και στέλνει στο Μάριο Μπράγκο μήνυμα. Χέλο, Μίστερ Μπράγκο. Στο Μάριο Μπράγκο. Στο Γιώργο Σαββίδη. Στο Γιώργο Σαββίδη. Στο Γιώργο Σαββίδη. Ναι, έχει δίκιο, συγγνώμη. Μπερδεύτηκα. Α, το Μάριο Μπράγκο. Λοιπόν, στο Γιώργο Σαββίδη. Ίδιο ο Μπερλίν, ρε φίλο Μάριο Μπράγκο. Μια φωτογραφία που στην έβαζε στο πάγκο 4. Και με το που το βλέπω, λέω ρε εσύ, απίστευτο, είναι ολόιδιο. Αλλά είναι κοντό. Στη φάτσα είναι ολόιδιο. Ή μάλλον σε μούτρα. Ο Μπερλίν επιστρέφει, έτσι να τα λέμε αυτά. Ναι. Εκτός αν είναι flashback στο παρελθόν εκείνη. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Είναι μυστήριο. Αλλά περιμένουμε με αγωνία το παίζουμε. Είναι αυτό, Ιούλιο κάπου. 17 Ιουλίου. Α, έχει δρόμο ακόμα. Κάπου εκεί. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για τον πασχετικό ΠΑΟΚ, παιδιά. Γίνονται τρομερά πράγματα. Που μα είδε, δεν ξαλκιδώ να το εμπει. Δεν έπεισε, έχει άδικο. Πραγματικά δεν έχει. Αλλά όπω είπε και εσύ, έφυγε η παρατήρησή σου, δεν είναι ψέματα αυτά τα οποία λέει. Απλά τα διατυπώνει με ένα δικό τρόπο. Ρε φίλε, εντάξει, άσε τώρα το κομμάτι τελικών του NBA των μεγάλων παιχνιδιών, Ακόμα και στα play-off, τα ξεκινήματα, όταν μπαίνουν και ομάδες που δεν είναι πια και αμάντε τίποτα το φοβερό. Ναι. Υπάρχουν παιχνίδια, δηλαδή εγώ νομίζω Raptors Bucks ήταν τώρα το Game 1, Game 2, δεν θυμάμαι, που έχει ξεκινήσει το παιχνίδι και κάθομαι και το παρακολουθώ έτσι, γιατί στο πρώτο, αν όχι 12 λεπτό, στα πρώτα 15-16 λεπτά του αγώνα είχαν σουτάρει και οι δύο 36 τρίποντα. 18 ένας και 18 άλλος. Δηλαδή, ρε παιδιά, ναι, το έχουμε καταλάβει. Και πλέον, όντως το τρίποντο είναι το νέο κάρφωμα και δεν ξέρω εγώ τι, όλα αυτά. Ωραία. Και όλες οι ομάδες ασχολούνται με το τρίποντο και. Αλλά εντάξει, πώς είπε και μετά, είναι και λίγο κουραστικό όταν έχει τόσο πολύ. Ναι. Κουράζει. Έτσι. Να δείξει. Και κουράζει, γιατί άμα ξέρει και τέσσερι ώρα να το δει, τέσσερι. Εντάξει, λίγο δηλαδή. Υπάρχει ήδη μια κούραση. Σεβάσου μα και εμά λίγο, δηλαδή στην άλλη άκρη του κόσμου. Που θα δω μα, θα το δούμε. Δηλαδή παίξε λίγο. Την ώρα βαράζει. Ναι. Και στο λέει κάποιο ο οποίο παίζοντα μπάσκετ. Βαράζει πολύ. Το 100% σημείο τον τρίποντο. Δεν είχε κάτι άλλο. Ωραία, αυτό ήταν. Επιθετικά. Ναι. Δεν είχε κάτι άλλο. Μα δεν είπαμε να μη σουδάρετε. Απλά. Ναι, μην το μάτε τη μάνα, α πούμε. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Ξαναβρήκα μάνα στο δεκόπτη. Λοιπόν, τι έχουμε άλλο, Νικό Παδόπλε. Τι να έχουμε. Φίλε, πες μας για τον πασχετικό ΠΑΟΚ την ελπίδα. Φίλε, για τον πασχετικό ΠΑΟΚ κάτι κινείται. Υπάρχει. Είναι η αλήθεια. Υπάρχει ελπίδα. Από όλα όσα μπορούμε να πούμε προς το παρόν. Βλέπω φωτογραφία του Μπάνε Πρέλεβιτς, άρα σημαίνει ότι μπλέκεται τον Μπάνε. 100%. Ωραία. Η οικογένεια Σαββίδη μπλέκεται. Καμία σχέση. Πάμε παρακάτω. Καμία σχέση. Ναι. Ο Πρέλεβιτς είναι αυτός που το τρέχει εδώ και κάποιες εβδομάδες στο συγκεκριμένο θέμα. Προφανώς όταν μιλάμε για μια διοίκηση ποδοσφαιρικού, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί σε αυτό το θέμα να μην είναι ήμουρος Θανάσης Κατσαρίδης, για παράδειγμα. Προφανώς και είναι. Έχει γίνει ήδη μια συνάντηση με ένα team, τώρα να το πεις, επιχειρηματιών. Να το πούμε team επιχειρηματιών, που ενδιαφέρεται για το management της ΚΑΕ. Δηλαδή δεν ενδιαφέρονται αυτή τη στιγμή να έρθουν οι συγκεκριμένοι και να αγοράσουν το πλειοψηφικό πακέτο των μετοχών, ναι, όπου και αν είναι αυτό, δηλαδή ξέρω εγώ, στον αεραστέχνη ουσιαστικά. Ναι. Ενδιαφέρονται να αναλάβουν το management, εννοώ τη διοίκηση ουσιαστικά, και όταν λέω το management, να τρέξουν ακριβώς την ομάδα, άρα τα χρήνα μην είναι σε αυτούς. Σημαντικό αυτό. Και εδώ έρχεται τον Μπάνε. Όχι. Α, όχι. Δεν έχει να κάνει. Απλά το θέμα management είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο περίεργο γιατί είναι κάτι που είναι πρωτόγνωρο. Δεν ξέρουμε πώς ακριβώς το δούμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Η διοίκηση του Εραστέχνη είναι ενήμερη, έχει γίνει ένα ραντεβού. Νομίζω ότι μέσα στις επόμενες ημέρες θα γίνει κι άλλο. Ανάμεσα στις δύο πλευρές. Υπάρχει διάθεση θετική, δηλαδή η συγκεκριμένη ομάδα επιχειρηματιών ψήνεται πολύ στο να τρέξει το μαγαζί κατά αυτόν τον τρόπο και να αναλάβει τη διοίκηση. Από όσο είμαι σε θέση να ξέρω αν προχωρήσει το όλο θέμα, σήμερα που μιλάμε δεν αποκλείω το ενδεχόμενο μέσα σε αυτή τη διοίκηση να είναι και ο Μπάνε Πρέλεβιτς. Ναι. Όχι ως πρόεδρος ή... Όχι ως πρόεδρος, ως άνθρωπος του ερασιτέχνη, του πάω, ξέρω εγώ, όλα αυτά. Αλλά είναι πολύ πρόημα να συζητήσουμε κάτι τέτοιο. Και απλά ναι, η κουβέντα αυτή συγκεκριμένη με τη συγκεκριμένη ομάδα δεν θα τραβήξει πολύ από όσο ξέρω. Δηλαδή έχουν γίνει αρκετές κινήσεις μέχρι τώρα. Έτσι κι αλλιώς το όλο θέμα, ναι μεν το τρέχει ο Μπάνε, αλλά δεν είναι ο τυπικά υπεύθυνος. Δηλαδή ο τυπικά υπεύθυνος είναι ένας τέχνης ουσιαστικά. Ναι. Και επειδή ο ένας τέχνης την άλλη εβδομάδα, αύριο έχει μια γενική συνέλευση, αλλά όπως συνηθίζεται σε αυτές γενικές συνελεύσεις, στην πρώτη δεν υπάρχει απαρτία και έτσι πάει στη δεύτερη την άλλη εβδομάδα την ίδια ώρα, οπότε λογικά την άλλη Τετάρτη. Νομίζω ότι μέχρι τότε θα έχουμε εξέλιξη. Δεν λέω ότι θα έχουμε θετική εξέλιξη. Λέω ότι περιμένουμε εξέλιξη μέχρι τότε. Δηλαδή να γίνουν και άλλες τέτοιες συζητήσεις, ναι, αυτές τις ημέρες.
Υπάρχει διάθεση από τη συγκεκριμένη ομάδα. Η οποία θα προσπαθήσει να φέρει λεφτά στην ΚΑΕ. Ακριβώς. Η ομάδα δεν θα βάλει. Λέει ότι έχει κάποια χρήματα να βάλει και με τις δικές της τέλος πάντων επαφές και όλα αυτά μπορεί να έχει κάποιες συγκεκριμένες χορηγίες, ώστε η ομάδα να έχει ένα καλό κομμάτι όσον αφορά τα χρήματα, να έχει ένα καλό budget. Δεν μιλάμε για ομάδες. Μην ονειρεύεστε ομάδα που θα κάνει 20 εκατομμύρια ευρώ budget. Έτσι, σε περίπτωση που προχωρήσει αυτό το θέμα. Αλλά μιλάμε για μια ομάδα η οποία θα μπορεί να έχει ένα budget 1,5-2 εκατομμύρια. Α, τόσο και καλά. Αυτό να είναι ένα budget το οποίο να μπορεί να το αυτοχρηματοδοτεί μέσα από τις χορηγίες, από τον τρόπο τέλος πάντων που θα λειτουργεί. Και το συγκεκριμένο τίμημα επιχειρηματιών να βάζει ένα συγκεκριμένο κομμάτι χρημάτων, αλλά μην φανταστείτε, ξαναλέω, χρήματα τα οποία είναι τρελά. Δηλαδή, θα έρθει κάποιο, θα έρθει ο Παπαδόπουλο, ξέρω εγώ για παράδειγμα, θα πάρει το μαγαζί και θα πει: παιδιά, κάνουμε ένα μπάζετ 20 εκατομμύρια του χρόνου να πάμε στην Ευρωλίγκα. Δεν υπάρχει. Δεν έχει Παναθηναϊκό γραμμικό. Δεν υπάρχει. Δεν γίνεται. Αυτό θέλω να πω. Να σου πω κάτι, 1,5-2 είναι πάρα πολύ καλά. Το ξέρω. Καλύτερα και από τι προσδοκίε που μπορεί να είχατε, α πούμε. Το ξέρω. Απλά στη δεδομένη χρονική στιγμή, όπω αντιλαμβανόμαστε. Ονόματα προς το παρόν δεν μπορούν να γίνουν γνωστά. Γιατί. Εντάξει, εγώ να σου πω την αλήθεια: αν δεν υπήρχε αυτό το tweet του Δημήτρου Καρύδα χθες, δεν νομίζω ότι το θέμα θα βγαίνει προς τα έξω. Και είναι και συγκεκριμένος, έτσι. Ο Δημήτρου Καρύδας, ο άνθρωπος κάνει ρεπορτάζ μπάσκετ 40 χρόνια. Ναι. Έτσι, και είναι πολύ καλός αυτό το κομμάτι. Στο συγκεκριμένο κομμάτι, λοιπόν, πρέπει λίγο να κάνουμε υπομονή να δει και ο ΠΑΟΚ. Τι είναι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, γιατί. Εντάξει, okay, ο ΠΑΟΚ έχει ένα θέμα, έχει πρόβλημα οικονομικό. Πολύ ωραία. Δεν μπορεί να πάει οπουδήποτε. Έτσι, δεν μπορεί να ξαναζήσει εποχές δρόσων και δεν ξέρω εγώ τι. Χωρίς να λέω ότι συγκεκριμένοι είναι κάτι τέτοιο, έτσι. Απλά λέω ότι θα πρέπει να υπάρχει διασφάλιση από όλες τις πλευρές ότι αν προχωρήσει αυτή η συμφωνία και η ομάδα είναι καλυμμένη. Και όταν λέω ομάδα, δεν είναι η ομάδα των επιχειρηματιών, εννοώ ο σύλλογος. Τη δεδομένη χρονική στιγμή αυτό υπάρχει. Δηλαδή έχουν γίνει κάποιες επαφές, υπάρχει διάθεση, είναι ενήμερος και ο Εραστέχνης ΠΑΟΚ. Και για μένα, παιδιά, αν το θέμα είναι να προχωρήσει, θα πρέπει να γίνει μια κουβέντα με τον Ιβάν Σαββίδη. Έτσι. Για πολλούς λόγους. Γιατί έχει μια καρτέλα. Εκτός από το θέμα της καρτέλας, που εγώ δεν πιστεύω ότι την όποια καρτέλα όταν έρθει εκείνη η ώρα θα τη ζητήσει. Ή δεν θα πει ότι έχω βάλει, ξέρω εγώ, 2,5 θέλω. Νομίζω ότι έχει να κάνει περισσότερο με μια κουβέντα που έχει να κάνει με συνεργασία και όλα αυτά. Θα τα δούμε όλα αυτά. Το καλό είναι. Ποντάρουν στον Ιβάν, δηλαδή. Όχι, δεν ποντάρουν στον Ιβάν. Όχι. Καθόλου. Είναι συγκεκριμένο, έχουν ένα συγκεκριμένο σκεπτικό το οποίο έχει να κάνει με τη διαχείριση του brand name, ωραία, που είναι ο Μπασιδικός ΠΑΟΚ, με χορηγίες και γενικότερα με, ας το πούμε, αυτοχρηματοδοτούμενο. Κάπως όπως θα έπρεπε να είναι μέχρι τώρα ο ΠΑΟΚ, που δεν είναι. Ναι. Δεν είναι καμία ομάδα στην Α1. Αυτοχρηματοδοτούμενοι, οι περισσότερες είναι χρηματοδοτούμενες. Έτσι, δηλαδή έχει κάποιον, τι είναι εδώ, πληρώνει ή δεν πληρώνει, γιατί πολλές δεν πληρώνουν κιόλας. Ωραία. Και λειτουργούν έτσι. Δεν έχει κάτι παραπάνω από αυτό σήμερα που μιλάμε. Δεν μπορώ να κάνω προσωπική εκτίμηση ακόμα, γιατί δεν έχουμε κάτι σε τελική κατάσταση για να πεις ότι είναι μια καλή λύση, είναι μια κακή λύση ή το οτιδήποτε. Για μένα το σημαντικό είναι ότι ευτυχώς κάτι κινείται. Δηλαδή υπάρχει κινητικότητα για αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με τον μπάσκετ του ΠΑΟΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να υπάρχει του χρόνου με την ίδια λογική που υπήρχε μέχρι φέτος. Δεν θα μπορεί να υπάρχει του χρόνου. Θα έχει πρόβλημα. Πολύ πιο μεγάλο από αυτό που είδαμε στο τελευταίο κομμάτι της σεζόν. Ναι. Έτσι. Οπότε λοιπόν πρέπει οι κινήσεις που γίνονται να είναι τέτοιες για να φέρουν λύσεις στο οικονομικό. Έτσι φαίνεται να είναι αυτή η κίνηση. Ωραία. Θα δούμε αν θα προχωρήσει και αν μπορεί να φέρει τέλος πάντων την αλλαγή στο κομμάτι το διοικητικό. Κάπως έτσι είναι η κατάσταση. Και οτιδήποτε άλλο υπάρχει, εννοείται θα ενημερώσουμε και από αυτά τα οποία μπορούν να υποθούν. Έτσι, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, σε τέτοιες καταστάσεις είναι πράγματα που γίνονται και δεν λέγονται. Συνήθως αυτά που λέγονται δεν γίνονται. Έτσι. Γι' αυτό λέω ότι θα πρέπει λίγο να περιμένουμε. Είναι να γίνουν και άλλες ανάλογες επαφές, σαν αυτή που έγινε την περασμένη Παρασκευή. Και από εκεί και πέρα θα δούμε τι μέλη γενέσει με συγκεκριμένο κομμάτι. Εγώ κάνω μια εκτίμηση ότι μέχρι την άλλη Τετάρτη, που είναι η Γενική Συνέλευση του Ραστέχνη, που είναι και το μπάσκετ ένα θέμα στον όλο απολογισμό, γιατί είναι το τμήμα που έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα, νομίζω ότι μέχρι τότε θα έχουμε κάτι χειροπιαστό. Μάλιστα. Και όταν λέω χειροπιαστό,
να ξέρουμε ότι αυτό το team προχωράει ή αυτό το team δεν προχωράει και πρέπει να βρεθεί μια άλλη λύση. Αυτό λέω εγώ, χειροπιαστό. Εντάξει. Ωραία. Βλέπει ούτε αισιόδοξο ούτε απεισιόδοξο. Κοίτα, σε αυτέ τι περιπτώσει πρέπει να κρατά μικρό καλάθι γιατί πολλά ξεκινούν φιλόδοξα και φουσκωμένα και μετά τρως την κατραπακιά και ψάχνεσαι. Δεν είναι... Ναι, και βάζοντας λίγο και τη λογική κάτω πολλές φορές, πέρα από το κομμάτι το ρεπορτάζ, το επαγγελματικό, το όλο αυτό, βάζεις λίγο τη λογική και λες, τι να έρθει να κάνει ρε φίλε κάποιος στον μπασχετικό ΠΑΟΚ έτσι όπως είναι τώρα, ή τι να έρθει να κάνει να ρίξεις εγώ τα όποια χρήματα διαθέτει, λίγα, πολλά, whatever, στην Α1 έτσι όπως είναι. Ο καθένας έχει τα συμφέροντά του, λέω εγώ. Ωραία. Και κάποιος ο οποίος ψάχνεται να ασχοληθεί προφανώς και δεν το κάνει γιατί θέλει να κάνει κακό στον εαυτό του στην ομάδα. Λέω εγώ. Έτσι. Προφανώς και βλέπει μια ευκαιρία μέσα από αυτό το σκηνικό. Εγώ ακούγοντας όλη αυτή την ώρα αντιλαμβάνομαι ότι δεν θέλω να μου πεις αν ισχύει ή όχι. Όταν κλείσουμε το πρόγραμμα θα μου πεις. Ότι πρόκειται για μια ομάδα ατόμων η οποία θεωρεί ότι. Ναι, ας την πούμε ομάδα. Okay, ναι, ομάδα ατόμων, ρε παιδί μου, ένα γκρουπ ανθρώπων. Το οποίο θεωρεί ότι μπορεί να εκμεταλλευτεί το brand name το οποίο ακούει στο όνομα του μπασκετικού ΠΑΟΚ. Η βάση του είναι σωστή σε αυτό, δεν μπορεί να πω κάτι. Δεν μπορεί να πει κάτι. Για μένα η μεγάλη του πρόκληση θα είναι όχι να φέρουν χρήματα, να φέρουν τον κόσμο. Να βρουν τρόπο να φέρουν τον κόσμο. Εγώ πιστεύω ότι αν αλλάξει το σκηνικό και υπάρξει πια μια κατάσταση τέτοια που να επιτρέπει στον κόσμο να ονειρευτεί ότι η ομάδα μπορεί ξανά να πάει σε ένα δρόμο. Μεγαλύτερο από αυτό που ήταν μέχρι τώρα, νομίζω ότι θα αλλάξει αυτό το σκηνικό. Και για να μην ονειροβατούμε, δεν θα το κάνουν για την ψυχή της μάνας τους. Προφανώς. Okay. Άρα, εγώ αντιλαμβάνομαι και πάλι δεν θέλω να πεις τίποτα. Αυτό το οποίο θα αναφέρω πλέον να ξέρω ότι είναι ένα σύνηθες φαινόμενο σε τέτοιες ομάδες. Μπορεί να μην ισχύει. Δεν θέλω ο Νίκος να το επιβεβαιώσει. Όχι. Φαντάζομαι ότι σε αυτές τις ομάδες υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να δραστηριοποιούνται ως ατζέντιδες, ας πούμε, για παράδειγμα, και να αναλάβει, ας πούμε, να επιφορηθεί ένα στο κομμάτι των παιχτών, άλλο να επιφορηθεί το οικονομικό και να πάει κάπως έτσι η δουλειά. Εντάξει, από το τίποτα μπορεί να είναι κάτι. Γιατί αυτή τη στιγμή ο μπασκετικός ΠΑΟΚ έχει το τίποτα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό σου λέω εγώ. Εγώ αυτό βλέπω μόνο θετικό και από εκεί και πέρα το ότι άλλο γίνει θα περιμένουμε να δούμε τι είναι. Σε αυτό το θέμα. Και για μένα θα είναι πολύ σημαντικό αν είναι ο Μπάνε. Γιατί αν είναι ο Μπάνε σημαίνει ότι του εγκρίνει αυτό. Γιατί ο Πρέλεβιτς δεν είναι κανένας χαζός που θα πάει και θα δώσει το ελεύθερο για τον όποιον να είναι επειδή είναι η πόρτα ανοιχτή. Να πάει και να αναλάβει. Αν είναι ο Μπάνε, σημαίνει ότι υπάρχει κάτι καλό. Υπάρχει μια βάση. Ας περιμένουμε να δούμε. Θα δούμε. Το σημαντικό είναι ότι κάτι. Ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος παίρνει τον ΠΑΟΚ. Δύσκολα. Παράλληλα μετά. Τον Παύλο είχαν πιάσει μια φορά παλιά. Τι. Κάτι που ξέρει, δεν θυμάμαι που είχε γίνει το σκηνικό και του είπανε να εδώ έπρεπε να είσαι και τέτοια. Και λέει: Παιδιά, σε εκτιμάω πάρα πολύ, αλλά στην καρδιά μου είναι ο Παναθηναϊκός. Τίμιος. Okay. Ναι. 9 Ιουνίου συμπληρώνεται ένα χρόνο από τον θάνατό του. Ναι. Δεν μπορώ να βλέπω με αυτόν τον τύπο εδώ πέρα να κάνει ταξίδι για εμείς να είμαστε εδώ. Δηλαδή είναι φοβερό. Ο Μάριος Πρίαμος. Λέει ένα survivor. Τώρα κάπου στην έρημο. Γιατί δεν πάμε με survivor να βγάλουμε τίποτα κανένα. Να πάρουμε καμιά εκπομπή. Πολύ ταλαιπώρια, ρε φίλε, τώρα και εντάξει. Για να λες και εσύ σαν τον Τάρνο, θα λες προς την κάμερα, τι έκανα μόλι τη τέτοια. Να τρέχουμε τώρα, εντάξει, δεν είμαστε για τέτοια. Τέλος πάντων. Θα χάσει κιλά. Τι άλλο έχουμε λίγο παντοπλή, για πες. Ένα θέμα άλλο. Όχι. Γενικότερα την επικαιρότητα νομίζω δεν υπάρχει κάτι άλλο το οποίο να ξεχωρίζει. Αναφέραμε τους τίτλους επικαιρότητα σήμερα. Αναφέραμε τι γίνεται στον Άρη και στον ΠΑΟΚ. Εντάξει, στον Ηρακλή η κατάσταση είναι ακόμα ρευστή. Εντάξει, στον Ηρακλή βέβαια μονοπολία από χθες αυτή δυσάρεστη δύση με τον Γιώργο του Ξενίδη. Okay. Και ξαφνικά. Και ξαφνικά το τελευταίο καιρό γίνεται πολύ. Μια ωραία ρε φίλε. Πολλά άσχημα νέα έρχονται. Και όχι μόνο. Τι έχουμε κι άλλο. Έρχονται διάφορα έτσι άσχημα νέα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Μια στραβωμάρα γενικότερη. Τέλος πάντων, okay, δεν πειράζει. Νομίζω ότι τα καλύψαμε όλα σε γενικές γραμμές. Έχει έρθει διευθυντής Βασίλη. Όχι. Που λέγεται τελευταία, τι έγινε. Ο Σαλάχ μείωσε την Ισλαμοφοβία στο Merseyside. Τι λέει, ρε φίλε. Υπήρχε Ισλαμοφοβία στο Merseyside. Η Άκλη είναι λίγο ρατσιστούλη. Ρεπορτάζ λέει της, ρεπορτάζ, έρευνα του Στάνφορντ, του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ. Του Στάνφορντ Μπριτζ. Ναι. Τα δύο χρόνια που βρίσκεται ο Σαλάχ στην πόλη, τα εγκλήματα μίσους κατά των μεταναστών γενικότερα μειώθηκαν κατά 18,9%, ενώ κατά 50% μειώθηκαν τα μηνύματα των οπαδών της Λίβερπουλ κατά των μουσουλμάνων στο Twitter, από 7,2 σε 3,4. Μάλιστα. Και κάφησαν τώρα δηλαδή οι φοιτητές του Στάνφορντ University. Εντάξει, είχαν κανένα
κάνα καθηγητή, ξέρεις, που θα ήταν σίγουρα Λιβερπουλάρα, Σκούζερ, πώς σου λένε και τέτοια. Σκάουζερ, κάπως έτσι. Λοιπόν, και ο παιδιά, Ελλάδα να κάνουμε αυτό, ξέρω εγώ, σκέφτηκα αυτό. Α, τέλεια! Και κάθασαν και το κάνανε. Okay. Oh. Ενώ οι δικοί μας πηγαίνουν και φαγαπέ στην παραλία. Και απλά πράγματα. Ναι. Ναι. Okay. Είσαι φοιτητικά πάρτι, Βασίλη. Βέβαια. Βασίλη, ωραία τα φοιτητικά πάρτι, βέβαια. Βασίλη. Ωραία είναι τα φοιτητικά πάρτι. Ναι. Δεν έχω πάει ποτέ. Πολιετές ως σιαμπάνι βλέπω και με αυξημένες αποδοχές σε σχέση με τα όσα έπαιρνα. Κάτσε να μπω να διαβάσω, περίμενε. Κάτσε να μπω να διαβάσουμε και που πρέπει, φίλε, για αυτό το θέμα του σιαμπάνι. Να διαβάσουμε την αλήθεια όπως είναι. Το κλέβει μέσα από τα χέρια του πάω και δεν σημαίνει. Έλα, έλα, σιαμπάνι. Σιαμπάνι, πρώτο που μπαίνει. Αλέξη, δεν μπορείς να κοροϊδέψεις. 2023. Έλα, ρε Νίκο. Τι να κάνω, φεύγει. Έλα. Η συμφωνία του Ολυμπιακού 4 χρόνια. Το άκυρο στον ΠΑΟΚ. Έτσι, μπράβο. Η City. Η City. Ο Παναθηναϊκός ο μόνος και ένα ταλέντο που ανατέλει. Ταλέντο που ανάγκη στη μέση είναι να καταθέσει επίσημη πρόταση στον ΠΑΟΚ και την απόκτησή του πρώτη φορά. Συζητητή πρώτη φορά. Αυτό νομίζω ότι είχε γίνει. Μα, κάτι πρέπει να έχει γίνει, ναι, ναι κάτι ναι. Και εμένα μου λέει. Δεν στάθηκε κανένα να το πει στην πορεία του δικέφαλου του Βορρά. Είναι η κατάλληλη ομάδα για τη συνέχεια τη καριέρα του. Έτσι, ο Μάριο Χαμπάνη περίου ο λόγο πήρε τη μεγάλη απόφαση να συνεχίσει την καριέρα του στον Ολυμπιακό. Η σφοδρή πίεση του ΠΑΟΚ. Παρόλο που έχει σταματήσει σχολείο του Χαμπάνη από τον Ιανουάριο και πιο πριν. Αφήνω στην άκρη διάφορε γραφικότητε που κυκλοφορούν πω ο ΠΑΟΚ δεν ήθελε να το διατηρήσει το ρόστερ του. Εδώ είναι η αλήθεια. Αξίζει με δύο δικέφαλο, άσκησε πολύ μεγάλη και ποικιλότροπα πίεση στο Σιαμπάνι ώστε να τον πείσει να βάλει την υπογραφή του σε επέκταση συμβολέου. Γράφει το έγκυρο το 10.gr. Ο Πάκο, ο οποίο έχει το Πασχαλάκι, έχει κλείσει το Ζεύκοβιτ και παίρνει και το Μελίσσα πίσω. Αλλά το ποικιλότροπα πίεση του Σιαμπάνι έχει σταματήσει σχολείο εδώ και δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό. Γιατί δεδομένο θα φύγει. Η ευκαιρία του να λάμψει. Η ευκαιρία του να λάμψει, έλα. Πού ρε φίλε. Λοιπόν, όταν υπήρξε η Σιαμπάνι έφτανε στα χέρια του Ολυμπιακού, η απόφαση. Δεν αποκλείεται το ενδεχόμενο να τον δούμε να παίρνει συμμετοχές και ευκαιρίες στη χρονιά που έρχεται. Εάν βεβαίως αποδείξει μέσα από τις προπονήσεις. Καλά, εδώ τον ήθελε εσύ, τον παρακαλώ σε πάω και μας λες αν αποδείξει προπονήσεις. Πάμε στον επόμενο, έλα, άντε γεια. Άντε γεια, με ανώμαλους δεν μιλάω. Μεσά Ζίβκοβιτς και. Όχι, Ζίβκοβιτς στον πάω. Ναι, μεσά Λοντίγκιν και. Ποιον άλλο έχουν. Α, ναι, με αυτούς δύο βασικά θα πάρει ο Σιαμπάνης ευκαιρίες στον Ολυμπιακό. Δυσκολεύει πνευματικά και σωματικά να ανταπεξέλθει, να δουλέψει και να βελτιωθεί για να γίνει η πρώτη επιλογή πίσω από τον Σιαμπάνη. Πάει ο Ολυμπιακός, ανακοινώνει το δανεισμό του Γιώργου Σιαμπάνη στο. Ωστόσο, το μόνο σίγουρο είναι ότι ο Ολυμπιακός βάζει στο δρομικό του ένα ακόμη εξαιρετικά ταλαντούχο Ελληνόπουλο και σε δεύτερο βαθμό πετυχαίνει ακόμη. Σε αυτό έχει δίκιο. Ακόμη μία μεταγραφική νίκη επί του ΠΑΟΚ. Χωρίς να την επιδιώκει, βεβαίως, αλλά νίκη. Όπως και η πρόσφατη απόκτηση του 16χρονου Τσέλιου, που αποτελούσε το μεγαλύτερο ταλέντο της Ακαδημίας του Κεφάλου, κατά την άποψη του Γιώργου Σαμίδη. Το 10.gr. Αυτό με τον Τσέλιο τι είναι. Αντικειμενικό ρεπορτάζ. Δεν ξέρω, δε φίλε, δεν θυμάμαι κιόλα. Sorry. Δεν παρακολουθώ και το Instagram του Σαμίδη για να ξέρω. Δεν τον ακολουθείς. Όχι. Από τους λίγους πρέπει να είμαι. Νίκος Μουσουβίτς, ρεπόρτερ ΠΑΟ και το Λίμπερο. Εξάρτητος φίλε. Λοιπόν. Δεν τον ακολουθώ, όχι. Μάλιστα. Με ακολουθεί αυτός. Αυτός με ακολουθεί. Εγώ και μου στέλνει μεγάλο follow back. Αυτό. Λοιπόν. Φεύγουμε. Αποχωρούμε κύριε Θωμαίδη λοιπόν κι εμείς. Αύριο εδώ πάλι στις 10. Θεού θέλω του χειρού επιτρέποντος. Ναι, ναι. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια σε ό,τι και κάνετε. Μένει συντονισμένοι στο Λίμπερο, ακολουθεί Γεώργιος Ζαγόρας και η Ζούγκλα.